Ζούμε σε ένα κόσμο ανάποδα. Αυτή τη στιγμή στο πλανήτη παρατηρείται μια κοινωνικά άνηση κατανομή και συσσόρευση του πλούτου, διόγκωση των κοινωνικών ανισοτήτων, περιορισμός βασικών δικαιωμάτων και ελευθεριών, καθώς και μια άνευ προηγουμένου εξάντληση των φυσικών πόρων. Παρόλο που το παγκόσμιο ΑΕΠ έχει πενταπλασιαστεί από τη δεκαετία του 1980, το χάσμα μεταξύ πλουσίων και φτωχών συνεχώς διευρύνεται, ενώ συνεχώς αυξάνει και ο αριθμός των ανθρώπων που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Το 1% των πιο πλούσιων σε παγκόσμιο επίπεδο κατέχει το 40% των παγκόσμιων πλουτοπαραγωγικών πόρων, ενώ το πλουσιότερο 10% κατέχει περισσότερο από το 85% του παγκόσμιου πλούτου. Το 60% των παγκόσμιων οικοσυστημάτων είναι υποβαθμισμένα και ο ρυθμός με τον οποίο εξαφανίζονται τα είδη της βιοποικιλότητας είναι 1000 φορές μεγαλύτερο σήμερα από τους προβιομηχανικούς καιρούς. Αυτή τη στιγμή η ανθρωπότητα, για να συντηρήσει το καταναλωτικό τρόπο ζωής, χρειάζεται 50% περισσότερους φυσικούς πόρους από ό,τι ο πλανήτης μπορεί να αναπληρώσει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, με τους υπάρχοντες ρυθμούς ανάπτυξης, χρησιμοποιούμε το ισοδύναμο 1,5 πλανήτη για να καλύψουμε τις ανάγκες μας σε φυσικούς πόρους. Οι άνεργοι σε παγκόσμιο επίπεδο υπολογίζονται σε 205 εκατομμύρια το 2010, με αυξητικούς ρυθμούς λόγω της χρηματοπιστωτικής κρίσης, ενώ την ίδια χρονιά οι Ευρωπαίοι που αντιμετώπιζαν το κίνδυνο της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού έφτασαν τα 115 εκατομμύρια, δηλαδή το 23% του πληθυσμού. Η κατάσταση στην Ελλάδα του μνημονίου του 2012 είναι δραματική. Η ανεργία έχει ξεπεράσει το 27%, η ανεργία των νέων ήδη ξεπέρασε το 61%, ενώ πάνω από το 28% του πληθυσμού, δηλαδή 3 εκατομμύρια άνθρωποι, ζουν κάτω από τα όρια ή υπό το κίνδυνο της φτώχειας. Η εξάντληση και εκποίηση των φυσικών πόρων με fast track διαδικασίες, αιγιαλός, δάση, χρυσός, βιομηχανικές άπε κτλ. Είναι μέρος της δανειακής σύμβασης με την Τρόικα και όλα τα λεφτά του δανείου εξοφλούν αποκλειστικά δανειακές υποχρεώσεις. Η συνεχής οικονομική ανάπτυξη των τελευταίων δεκαετιών, με έμφαση στη βρώμικη οικονομία του άνθρακα, αποδείχθηκε μη βιώσιμη, αφού ενέτεινε τις ανισότητες, μείωσε το βιωτικό επίπεδο, κατέστρεψε τους φυσικούς πόρους και μεταμορφώθηκε τελικά σε μια υπανάπτυξη, αποσυνδεδεμένη από την κοινωνική ευημερία. Αυτή η οικονομία της αγοράς και της κατανάλωσης κατάφερε να σβήσει από τη μνήμη των περισσότερων ανθρώπων ότι ένας άλλος κόσμος κάποτε έθετε όρια στην ανάπτυξη. Τόνιζε τη συνεργασία αντί για τον ανταγωνισμό και εκτιμούσε τα δώρα και την ανταλλαγή ως δεσμό της ανθρώπινης αλληλεγγύης. Το νέο παράδειγμα της αποανάπτυξης προτάσει ότι μπορεί να υπάρξει ανθρώπινη πρόοδος χωρίς συνεχιζόμενη οικονομική ανάπτυξη, καθώς αυτή είναι μη βιώσιμη και οδήγησε στη σημερινή κρίση. Οι αναγκαίες μεταρρυθμίσεις για μια οικονομία αποανάπτυξης και φυσικών πόρων δίνουν έμφαση στην αναδιανομή εργασίας, φυσικών πόρων και πλούτου, την κοινωνική ευημερία και δικαιοσύνη, καθώς και τη σταδιακή αποκέντρωση, τοπικοποίηση και κοινωνικοποίηση της οικονομίας, παραδείγματος χάρη με την κατανάλωση στον τόπο της παραγωγής και τη συνδιαχείριση των πόρων. Σε πρακτικό επίπεδο, το κίνημα της αποανάπτυξης, παίρνοντας τη σκητάλη και δίνοντας νέα πνοή στο κίνημα της μετάβασης, εκφράστηκε ριζοσπαστικά μέσα από την ανάπτυξη πολλών πρωτοβουλειών από τα κάτω για τη δημιουργία ενός άλλου κόσμου εδώ και τώρα, πέρα από την κρίση και την οικονομία της αγοράς. Οικοκοινότητες και οικοχωριά, επανακτήσεις αγροτικής γης, καταλήψεις στέγης και κέντρα κοινωνικής συμβίωσης, συνεταιρισμοί παραγωγών καταναλωτών, κοινοτικοί αυτοδιαχειριζόμενοι αγρόκηποι, αικαλλιέργεια και βιολογικές καλλιέργειες, ανταλλακτήρια και τράπεζες παραδοσιακών σπόρων, εργασιακές κολεκτίβες, ηθικές τράπεζες, αυτοδιαχειριζόμενα κοινωνικά κέντρα, τοπικά ανταλλακτικά δίκτυα προϊόντων και υπηρεσιών, λαϊκές συνελεύσεις και συμμετοχικοί προϋπολογισμοί σε επίπεδο κοινότητας συνθέτουν ένα πολύχρωμο και πολύμορφο παζλ εναλλακτικών προτάσεων σαν απάντηση στην πολλαπλή κρίση που βιώνουμε. Στην Ελλάδα της κρίσης, από το 2010 έχουν αναπτυχθεί σαν τα μανιτάρια δεκάδες κινήματα και πρωτοβουλίες πολιτών με στόχο την επανάκτηση της ζωής, των κοινών αγαθών, του ελεύθερου δημιουργικού χρόνου και των παραγωγικών διαδικασιών. Μια πρώτη προσπάθεια δικτύωσης μεταξύ αρκετών από αυτές υπήρξε στα πλαίσια της πλατφόρμας Ένας Άλλος Κόσμος, που είναι ένα διαδικτυακό εργαλείο επικοινωνίας, συνεργασίας και ανταλλαγής εμπειριών. Η συνέχεια ήρθε με την πραγματοποίηση του πρώτου εναλλακτικού φεστιβάλ αλληλέγγυας και συνεργατικής οικονομίας, τον Οκτώβριο του 2012, που διοργανώθηκε από μια ανοιχτή, αμεσοδημοκρατική συνέλευση και υποστηρίχθηκε από δεκάδες συλλογικότητες. Μια αυτοδιαχειριζόμενη γιορτή που μας γέμισε αισιοδοξία ότι ένας άλλος κόσμος είναι υπαρκτός εδώ και τώρα.
Γιώργος Καλής λέγομαι, είμαι καθηγητής στο Αυτόνομο Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης στα οικολογικά οικονομικά. Στη Βαρκελόνη υπάρχει αρκετή δραστηριότητα, θα έλεγα, στο επίπεδο της πνευματικής εργασίας. Έχουμε πάρα πολλές συλλογικότητες οι οποίες συζητάνε αυτές τις ιδέες, τις επεξεργαζόμαστε, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε επιστήμη και γνώση γύρω από τη θεωρία και την πρακτική της αποανάπτυξης, αλλά παράλληλα, όπως και εδώ στην Ελλάδα, υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες οι οποίοι πειραματίζονται με νέους διαφορετικούς τρόπους ζωής έξω από το καπιταλιστικό μοντέλο διαβίωσης. Συμμετέχουμε στο φεστιβάλ ανιχνεύοντας μαζί και με τις άλλες συλλογικότητες το καινούριο. Προσπαθούμε να το δημιουργήσουμε και είμαστε εδώ για να μεταφέρουμε την ιδέα της αποανάπτυξης της άμεσης δημοκρατίας. Το από κοινού ξεκίνησα μια πολιτική συλλογικότητα με τα δύο προτάγματα αυτά που σας ανέφερα, αποανάπτυξη και άμεση δημοκρατία. Πέρα από τις πολιτικές παρεμβάσεις που κάναμε φέραμε τον Γκαλή από τη Βαρκελόνη και μίλησε για την αποανάπτυξη στα Τρίκαλα, τον Γιώργο τον Κολάμπο για την τοπικοποίηση και τον Γιώργο του Σταματόπουλο και τον Γιώργο τον Οικονόμου, οι δύο εκδηλώσεις που κάναμε για την άμεση δημοκρατία. Σας το λέω αυτό γιατί για μια επαρχιακή πόλη έχει μια ιδιαίτερη αξία να ανοίξει κουβέντες τέτοιες, οι οποίες μέχρι στιγμής δεν φανταστείτε. Το φαντασιακό ερχόταν κάποιοι σοφοί, το πολιτικό προσωπικό που έδωνε τα προτάγματα και τις λύσεις, ενώ αυτό ξεκίνησε από κάτω. Δημιουργήσαμε δύο πρακτικά εγχειρήματα, δύο δομές κοινωνικής και ηλαϊκής οικονομίας. Η πιο επιτυχημένη, γιατί είναι και η πιο παλιότερη, είναι ο αυτοδιαχειριζόμενος αγρός. Σε ένα αγρόκτημα 4 στρεμμάτων χωρίσαμε 25 μεράδια και αυτοπαράγουμε την τροφή μας. Με την προσδοκία να αυτοπαράγουμε και την πολιτική μας κάποια στιγμή. Έχουμε από τα 4 στρέμματα, το 1,5 στρέμμα είναι τράπεζα σπόρων, το λέμε, όπου παράγουμε τους ντόπιους σπόρους τους οποίους κρατάμε με βιολογική καλλιέργεια, και μέσα από τα 4 στρέμματα που έχουμε προσδοκούμε να βοηθήσουμε, δηλαδή να σας πω, έχουμε και 2 μετανάστες μέσα που θα μου πείτε εντάξει, αλλά είναι η αρχή, σας είπα, και έχουμε και 2 παιδιά που είναι άνεργοι, οι οποίοι η συμμετοχή τους είναι η εργασία που προσφέρουν εκεί, δηλαδή δεν πληρώνουν, δεν συμμετέχουν οικονομικά στο. Και δημιουργήσαμε και το εναλλακτικό νόμισμα, ανταλλάζω το λένε, είναι πολύ καινούρια ιστορία, τώρα θα την τρέξω, για να δημιουργήσουμε και μια αντιπρόταση σε επίπεδο οικονομίας με αφορμή την κρίση. Έχουμε ξεκινήσει πριν 1,5 χρόνο ένα χρηματοδίκτυο. Η εναλλακτική μας μονάδα ονομάζεται Ήλιος. Αυτή τη στιγμή τα μέλη μας είναι 230, γίνονται αρκετές ανταλλαγές και πριν από 1 χρόνο ξεκινήσαμε και ένα ανταλλακτικό παζάρι κάθε εβδομάδα και συγχρόνως χαριστικό παζάρι. Ικανοποιούνται πολλές ανάγκες μας. Εκτός από το ανταλλακτικό δίκτυο που έχουμε κάνει, μας ενδιαφέρει η διατήρηση και η διάδοση των παραδοσιακών ποικιλιών. Έχουμε διοργανώσει 2 γιορτές ντόπιων σπόρων, καθώς και ένα δίκτυο για την ανταλλαγή των ντόπιων σπόρων. Είμαστε υπέρ της φυσικής διατροφής και της χορτοφαγίας και διοργανώνουμε αρκετές ομιλίες και χορτοφαγικά τραπέζια. Είμαι μέλος του Κοινωνικού Συνεταιρισμού Παραγωγών και Καταναλωτών του νομού Κορινθίας που λέγεται Συντροφία. Πρόκειται για ένα νέο εγχείρημα, καινούριο εγχείρημα. Βρισκόμαστε στα πρώτα στάδια που το διοργανώνουμε. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο παροχής προϊόντων αγροτικών σε πρώτο στάδιο, παραγωγών και καταναλωτών, χωρίς τη μεσολάβηση τρίτων. Δηλαδή, στόχος μας είναι, επειδή προερχόμαστε από μια περιοχή αγροτική κατά κύρια βάση, όπως είναι η Κορινθία, να διαθέτουμε προϊόντα αγροτικά που παράγονται στον τόπο μας, όπως είναι φρούτα, όπως είναι μέλι, διάφορα άλλα, λάδι, ελαιόλαδο, τοπικά προϊόντα, έτσι ώστε να γνωριστεί ο παραγωγός με τον καταναλωτή και να δημιουργηθεί μια σχέση εμπιστοσύνης. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο, η παροχή δηλαδή των προϊόντων. Το κύριο και το κυριότερο για μας είναι να χτιστούν σχέσεις εμπιστοσύνης ανάμεσα στους ανθρώπους, είτε ως παραγωγοί, είτε ως καταναλωτές, είτε ως άνθρωποι που προσφέρουν μια υπηρεσία σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Στη συνέχεια έχουμε στόχο μας να το κάνουμε μέσω ανταλλαγών, γιατί έρχονται δύσκολοι και χαλεποί καιροί και ίσως να μην έχουν όλοι οι συνάνθρωποι μας τη δυνατότητα να αγοράζουν με χρήματα. Ίσως ψάχνουμε έναν άλλο τρόπο επικοινωνίας και κυρίως
να γνωρίσουμε καλύτερα τον συνάνθρωπό μας, να γνωρίσουμε το περιβάλλον, να ενδιαφερθούμε για την τροφή μας και να ενδιαφερθούμε και για όσα συμβαίνουν γύρω μας. Τώρα βρισκόμαστε στα πρώτα στάδια. Προς το παρόν διοργανώνουμε ημέρες χωρίς μεσάζοντες για την παροχή των αγροτικών προϊόντων. Στόχος μας όμως είναι αυτό να γίνει σε πιο σταθερή και μόνιμη βάση. Είμαι μέλος του εγχειρήματος στην Ακαδημία Πλάτωνα, του συνεργατικού καφενείου, που λειτουργεί εκεί για σχεδόν 3 χρόνια, 2 χρόνια και μισό. Το εγχείρημα είναι μια απόπειρα, ένα μοντέλο κοινωνικής επιχείρησης, μη κερδοσκοπικής οικονομίας, ηθικής κατανάλωσης, δίκαιου και αλληλέγγυου εμπορίου, αλλά πάνω απ' όλα πειραματιζόμαστε με τις σχέσεις μεταξύ μας. Προσπαθούμε να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, να συζητάμε, να θέτουμε συλλογικούς στόχους, να αποφασίζουμε με συνένεση και τέλος πάντων να δημιουργήσουμε ένα διαφορετικό αξιακό μοντέλο μεταξύ μας μέσα από τη μη βία και τον αλληλοσεβασμό. Το Vocal αυτή τη στιγμή είναι σχετικά σε εμβρυακή φάση. Προέκυψε ως μια προσπάθεια ατόμων που συμμετείχαν στη θεματική συνέλευση εναλλακτικής οικονομίας, η οποία προέρχεται από την ανοιχτή λαϊκή συνέλευση που γινόταν στον Κορυδαλό, η οποία ξεκίνησε τον καιρό των συνελεύσεων το καλοκαίρι του 2011. Σε αυτή τη φάση πλησιάζουμε τα 30 άτομα, χωρίς να έχει γίνει κάποια παρουσίαση και κάποιο άνοιγμα σε περισσότερο κόσμο. Έχουμε μια διαδικτυακή εφαρμογή, η οποία λειτουργεί ως εργαλείο για να διευκολύνει τις ανταλλαγές αγαθών και υπηρεσιών ανάμεσα στα μέλη. Δίνει τη δυνατότητα μέσα στα πλαίσια μιας προσπάθειας αλληλοβοήθειας μεταξύ των μελών και ανάπτυξης και προσωπικών ανθρώπινων σχέσεων να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον, ξεπερνώντας τα στοιχεία του συστήματος, αντικαθιστώντας το κατά κάποιο τρόπο με κάτι πιο ανθρώπινο και κάτι πιο δικό μας, που τον τρόπο λειτουργίας του να μπορούμε να τον ορίσουμε πιο άμεσα εμείς οι ίδιοι. Είναι στην ουσία συλλογικότητες, αυτό που λέμε εγχειρήματα της κοινωνικής και τοπικοποιημένης οικονομίας και εντάσσονται στα πλαίσια αυτού του κοινωνικού κινήματος της αποανάπτυξης και της επανατοπικοποίησης, όπως το χαρακτηρίζουμε. Το δίκτυο είναι μια πρωτοβουλία ανεξάρτητων πολιτών να δικτυωθούν με γνώμονα τη συνεργασία, την αλληλεγγύη, την ισότητα και μέσα στα πλαίσια αυτού του δικτύου να χρησιμοποιήσουν ένα εναλλακτικό τρόπο συναλλαγής και να αξιοποιήσουν τις γνώσεις και τις δυνατότητές τους με σκοπό να ωφεληθούν και τα μέλη του δικτύου αλλά και κατ' επέκταση και η κοινωνία ευρύτερα. Με το θέμα Μαγνησίας ξεκινήσαμε από πολύ παλιά. Βέβαια τότε ήμασταν στα Σπάργανα. Επειδή μια ομάδα που είχαμε πάει και είχαμε εγκαταστηθεί το Πύλιο από το 1990, είχαμε δημιουργήσει στο Βόλο ένα χώρο διάθεσης οικολογικών και παραδοσιακών προϊόντων. Με βάση αυτό, συζητώντας με αρκετούς ανθρώπους που πέρναγαν από εκεί, από το χώρο, δημιουργήσαμε στα Σπάργανα ένα σύστημα ανταλλαγών, αλλά σε είδος, με την έννοια ότι είχαμε βάλει έναν πίνακα όπου ο καθένας έγραφε τι προσφέρει και τι ζητάει από τους άλλους με το τηλέφωνο και γινόταν ανταλλαγές μεταξύ τους χωρίς να υπάρχει κάποιος που να διαχειρίζεται όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα με τις καινούργιες δυνατότητες που έχουμε από την πληροφορική, έχοντας και μεταξύ μας κάποια παιδιά που ξέρουν καλά να χειρίζονται το ίντερνετ και όλα αυτά, δημιουργήσαμε και μια πλατφόρμα όπου κάνουμε και ηλεκτρονικά τις ανταλλαγές μας. Το δίκτυο ανταλλαγών έχει γύρω στα 700 μέλη αυτή τη στιγμή. Τα μέλη όταν γράφονται στο δίκτυο δηλώνουν τι υπηρεσία και τι προϊόν μπορεί να προσφέρει ο καθένας και ταυτόχρονα έχουν πρόσβαση στα προϊόντα και στις υπηρεσίες που μπορούν να προσφέρουν οι άλλοι. Χρησιμοποιούμε τη μονάδα ανταλλαγής για να μπορέσουν να γίνουν πιο εύκολα οι ανταλλαγές, έτσι ώστε να μην χρειάζεται κάποιος να βρει κάποιον άλλον που έχει ακριβώς αυτό που θέλει για να κάνουν μια άμεση ανταλλαγή, αλλά μπορεί μέσω των μονάδων κάπως να καταγράψει, τη χάρη που του χρωστάει ένα άλλο μέλος και μετά την εξαργυρώσει σε ένα τρίτο μέλος. Είναι καθαρά και μόνο για διευκόλυνση και είναι ελεύθερα τα μέλη να επικοινωνήσουν μεταξύ τους και να έρθουν σε μια συμφωνία η οποία το ωφελεί και τα δύο μέλη αμοιβαία. Υπάρχει μια διαχειριστική ομάδα η οποία περνάει όλες αυτές τις ανταλλαγές, έτσι ώστε μετά από ένα διάστημα να υπάρχει και ισολογισμός του λογαριασμού του καθένα μας. Δηλαδή, όταν κάποιος προσφέρει, του
πιστώνεται συν. Όταν καταναλώνει κάτι από κάποιον άλλον, πάει το μείον. Και η τάση θα πρέπει να είναι μετά από ένα ορισμένο χρονικό διάστημα να υπάρχει ισολογισμός. Δεν περιοριζόμαστε μόνο σε ηλεκτρονικές ανταλλαγές μέσω του τοπικού νομίσματος, αλλά και σε πρόσωπο με πρόσωπο ανταλλαγές. Το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας μας έδωσε ένα παλιό κτίριο το οποίο το έχουμε φτιάξει λίγο και έχουμε οργανώσει μέχρι τώρα τουλάχιστον 2 φορές τη βδομάδα αγορά μόνο με TEM, όπου ερχόμαστε με μπάγκους και γίνονται οι ανταλλαγές. Ταυτόχρονα υπάρχουν εκεί και οι διαχειριστές και όλες αυτές οι ανταλλαγές περνάνε στο σύστημα. Αυτό που κάνουμε είναι ότι προσπαθούμε να οργανώσουμε κάποιους ανθρώπους να κάνουν ανταλλαγές μεταξύ τους. Χρησιμοποιούμε ένα νόμισμα το ήλεκτρο, το οποίο μας διευκολύνει να κάνουμε ανταλλαγές όταν δεν υπάρχει η άμεση ανταλλαγή, δηλαδή όταν κάποιος δεν προσφέρει ακριβώς τα πράγματα που θέλει ο άλλος. Οπότε, όταν προσφέρει κάποια υπηρεσία, μπορεί να χρεώνεται κάποιες μονάδες ή να πιστώνεται ήλεκτρο αντίστοιχα και να συνεχίζει να κάνει ανταλλαγές. Δηλαδή, προσφέρει κάτι και παίρνει κάποιες μονάδες ήλεκτρο και μετά κάποιος άλλος αυτές τις μονάδες μπορεί να τις χρησιμοποιήσει για να κάνει κάποια άλλη ανταλλαγή. Εμείς ξεκινήσαμε το Φεβρουάριο του 2012, έχουμε 140 μέλη αυτή τη στιγμή και έχουμε κάνει 200 ανταλλαγές. Έχουμε δηλαδή φτιάξει ένα δίκτυο το οποίο λειτουργεί και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να το μεγαλώσουμε. Κυρίως είμαστε σε υπηρεσίες τώρα και θα θέλαμε να πάμε και σε προϊόντα. Αυτό βέβαια που δεν ξεχνάμε πάντα και το βάζουμε είναι το θέμα της αλληλεγγύης. Για μας είναι πολύ βασικό και γι' αυτό το λόγο έχουμε πάρει απόφαση ότι για κάθε υπηρεσία που προσφέρεται ή δίνεται, δεν κάνουμε ισοτιμίες, είναι για κάθε υπηρεσία που προσφέρεται ή δίνεται είναι 10 ήλεκτρο flat. Αυτό δεν θέλουμε να μπει δηλαδή έννοια συναλλαγής στα μέλη. Οπότε οποιαδήποτε υπηρεσία, οποιαδήποτε κόστους, χρόνου ή εξειδίκευση είναι για μας αποτιμάται σε 10 μονάδες ήλεκτρο. Βέβαια υπάρχει μια διακριτική ευχέρεια αν κάποιος θεωρήσει ότι παίρνει περισσότερες υπηρεσίες να δώσει κάποια παραπάνω ήλεκτρο αν ας πούμε αυτός το πιστεύει. Έχουμε επίσης ένα ανώτατο, δηλαδή κάποιος μπορεί να δεχτεί 10 υπηρεσίες χωρίς να δώσει καμία, αλλά μετά τις 10 υπηρεσίες θα πρέπει να αρχίσει να δίνει και αυτός, αλλιώς μπλοκάρεται, δεν μπορεί να συνεχίσει να κάνει ανταλλαγές. Υπάρχει δηλαδή αυτό το όριο. Αυτό που θα θέλαμε ας πούμε να προχωρήσουμε δεν είναι τόσο πολύ να υπάρχει περισσότερος κόσμος, αλλά θα θέλαμε ο κόσμος που είναι μέσα να συμμετέχει και περισσότερο ενεργά και θα θέλαμε να κάνουμε και κάποια πράγματα που να είναι λίγο έξω από την αγορά. Δηλαδή να μην είμαστε μόνο κάποιοι οι οποίοι ανταλλάσσουν πράγματα με έναν καλό τρόπο, το οποίο είναι ήδη σημαντικό το να γίνει, αλλά να βάλουμε και κάποια θέματα αλληλεγγύης, δηλαδή να λειτουργούμε και σαν ομάδα σε πράγματα τα οποία μας ενδιαφέρουν, μας αφορούν όλους, μέσα από τη συμμετοχή και μέσα από την θέληση για να λύσουμε κάποια πράγματα, να δώσουμε μια απάντηση ότι οι άνθρωποι μπορούν να συμμετέχουν, μπορούν να βρουν λύσεις μόνοι τους, μπορούν να βρουν τρόπους έτσι ώστε να εξουσιάζουν τα πράγματα που θέλουν να γίνουν και κάπως είναι στο χέρι μας να αλλάξουμε σε μεγάλο μικρό ποσοστό το μέλλον μας. Το όνομα είναι τα αρχικά από το Συνεταιρισμός Αλληλέγγυας Οικονομίας. Ο πυρήνας του συνεταιρισμού είναι 5 άτομα εργαζόμενοι, δηλαδή είμαστε εργασιακή κολεκτίβα και το αντικείμενό μας είναι κυρίως το εναλλακτικό και αλληλέγγυο εμπόριο. Είμαστε ας πούμε στη μέση μιας αλυσίδας παραγωγών, δομής διακίνησης προϊόντων και καταναλωτών, όπου δεν είμαστε στη θέση του κερδοσκόπου μεσάζοντα, αλλά προσπαθούμε το δίκτυο αυτό να είναι στο δυνατόν πιο ισότιμο, να μεταφέρεται πληροφορία, να ικανοποιούνται οι ανάγκες όλων, δηλαδή καλή τιμή στον παραγωγό, ποιοτικά προϊόντα προσιτή τιμή για τον καταναλωτή, να ικανοποιούνται οι ανάγκες όλων σε αυτή τη διαδικασία. Είμαστε 4 κορίτσια, μια ομάδα 4 κοριτσιών, που αποφασίσαμε πριν 1 χρόνο να ανοίξουμε ένα κατάστημα συλλογικά, ως συλλογικό εγχείρημα, με οριζόντια δομή όπου όλες είμαστε ισότιμες στις αποφάσεις και στα κέρδη αν προκύψουν. Γενικά είναι βιοποριστικό το εγχείρημα. Είναι ένα μαγαζί, παντοπολείο και καφέ που έχουμε κυρίως προϊόντα αλληλέγγυου εμπορίου από αναπτυσσόμενες χώρες και ντόπια προϊόντα από μικρούς παραγωγούς και συνεταιρισμούς. Και προχωράμε. Μια ομάδα ανθρώπων που είπαμε ότι θέλουμε να αφήσουμε το χρήμα στην άκρη και θέλουμε να αξιοποιήσουμε το χρόνο μας. Και αυτό που κάνει είναι ανταλλαγή υπηρεσιών με βάση το χρόνο.
Αυτό που κάνουμε ουσιαστικά είναι ότι έχουμε φτιάξει μια πλατφόρμα όπου ο καθένας μπορεί να μπαίνει, να κάνει κάποιο προφίλ, να δηλώνει τι μπορεί να προσφέρει και τι θέλει ο ίδιος να του προσφέρουν. Μέσα από ένα προφίλ το οποίο έχει σχηματίσει να επικοινωνεί με όποιον ενδιαφέρεται και να ανταλλάσσει υπηρεσίες με το χρόνο. Και από εκεί και πέρα στις συνελεύσεις μας η συμμετοχή είναι ανοιχτή, δηλαδή όσοι είναι μέλη μας, τους καλούμε στις συνελεύσεις μας, μπορούν να βοηθήσουν και στην οργάνωση των διαδικασιών και της τράπεζας γενικότερα. Και στόμα με στόμα, γειτονιά με γειτονιά να προωθηθεί και να αναπτυχθεί. Αυτό θέλουμε. Τα 1000 μέλη που έχουν γραφτεί και δεν είχε γίνει καμία διαφήμιση από τη μεριά μας. Ήταν λίγο έκπληξη για μας ο τρόπος που ανοίχθηκε τόσο γρήγορα. Ενεργά όμως είναι γύρω στα 150, δηλαδή που τουλάχιστον έχουν κάνει μία συναλλαγή ως τώρα. Εντάξει, ο σκοπός μας είναι να το αναπτύξουμε βέβαια, αλλά οι περισσότεροι είναι και κάποιοι που απλά μπήκαν από περιέργεια και εμείς προσπαθούμε τώρα να το ενεργοποιήσουμε και να τους κάνουμε και αυτούς πιο ενεργούς στη χρήση. Η κοινωνική κουζίνα είναι μια κουζίνα η οποία δημιουργήθηκε από μια παρέα ανέργων, δεν είναι καν ομάδα δηλαδή. Και αυτό που κάνει είναι ότι μαγειρεύει καθημερινά σε διάφορους δρόμους και πλατείες όλης της Αθήνας. Ενώ η συλλογική κουζίνα είναι κάπου στάνταρ και μαγειρεύει 1-2 φορές την εβδομάδα εκεί πέρα που πρέπει να μαγειρεύει. Και οι δύο χρειάζονται. Και οι δύο. Δραστηριοποιούμε από την αρχή στην ανοιχτή συνέλευση του Πάρκου Ναβαρίνου. Είναι μια συνέλευση που έχει περάσει από διάφορα κύματα, συνεχίζει να λειτουργεί. Έχει γίνει σίγουρα πιο συγκεκριμένη από ό,τι στην αρχή, με την έννοια ότι στην αρχή συμμετείχαν πάρα πολλοί κόσμος, αλλά χωρίς κάποια συνέπεια, δηλαδή κάθε συνέλευση είχε διαφορετική σύνθεση, να το πω έτσι, ενώ τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε μια συνέλευση η οποία απαρτίζεται από ένα συγκεκριμένο αριθμό ατόμων, στον οποίο προστίθονται και διάφοροι άνθρωποι ανά καιρούς. Και πέρα από αυτούς υπάρχει και ένας κύκλος γύρω από το πάρκο, ο οποίος βοηθάει στα πράγματα που κάνουμε. Δηλαδή, από τη μία υπάρχει η συνέλευση και από την άλλη υπάρχει, ας πούμε, ένας κύκλος αλληλέγγυων, είτε συλλογικοτήτων είτε ατόμων, το οποίο βοηθάει στις δράσεις μας. Είναι μια ομάδα η οποία κάθε Τετάρτη έχει ανοιχτή συνέλευση, ασχολείται με δραστηριότητες που αφορούν το πάρκο Ναβαρίνου, την ύπαρξή του, τη συντήρησή του και τη συνέχεια του και ταυτόχρονα συμμετέχει και σε μια σειρά άλλες πολιτικές δραστηριότητες με άλλες συλλογικότητες, ας πούμε, για διάφορα επιμέρους ζητήματα. Αυτά τα 3 χρόνια σίγουρα έχουμε περάσει από διάφορα κύματα, έχουμε περάσει και δύσκολες στιγμές. Η ουσία είναι όμως ότι το πάρκο υπάρχει, προχωράει, τα δέντρα μεγαλώνουν. Είναι μια δραστήρια συνέλευση με την έννοια ότι έχει πίσω της πάρα πολλές εκδηλώσεις, δραστηριότητες και έχει καταφέρει, ας πούμε, να μεταβάλει ένα χώρο από ένα άδειο πάρκινγκ τσιμέντο, ας πούμε, σε ένα τοπίο, ας πούμε, διαφορετικό, το οποίο συνέχεια μεταβάλλεται και στο οποίο υπάρχει φυσικό τοπίο, ας πούμε, με έναν διαφορετικό τρόπο από αυτόν που ξέρουμε στις πλατείες, στις παιδικές χαρές κλπ. Δηλαδή προβάλλει ένα άλλο μοντέλο στον τρόπο, ας πούμε, που συνέβρεση των ανθρώπων και στον τρόπο στον οποίο βλέπουμε το χώρο. Εντάξει, μεταποιεί το χώρο, ας πούμε, το οποίο δεν έχει σταματημό, ας πούμε, δηλαδή δεν τελειώνει. Είναι κάτι το οποίο είναι σε μια συνεχή μεταβολή και σε μια συνεχή δράση. Έχουμε χώσει πάρα πολλή δουλειά σε αυτό το χώρο και αρκετά λεφτά με τη βοήθεια της γειτονιάς, των αλληλέγγυων και της ίδιας συνέλευσης. Σίγουρα όμως όχι τα χρήματα που θα χρειαζόταν αν το έκανε ο Δήμος, ξέρω εγώ, ή οι τεχνοκράτες. Σίγουρα είναι ένα πάρκο διαφορετικό γιατί έχει μια ποικιλομορφία στο φυσικό τοπίο του, ξέρω εγώ. Και προφανώς ψαχνόμαστε, ας πούμε, και αρχιτεκτονικά και σε επίπεδο των φυτών που έχουμε κλπ. Λειτουργούμε με την αυτοοργάνωση, δεν υπάρχει ψηφοφορία. Συνήθως οι αποφάσεις παίρνονται μέσω της συνένεσης. Υπάρχει πάντα η δυνατότητα να προβάλλει κάποιος βέτο και αν προβάλλει βέτο δεν γίνονται κάποια πράγματα. Προσπαθούμε να το χρησιμοποιούμε σπάνια και υπάρχουν και πολλές φορές που κάποιοι άνθρωποι που διαφωνούν πάνε πάσο προκειμένου να προχωρήσει η συνέλευση σε κάποια απόφασή της. Έχει μια ποικιλομορφία η συνέλευση, δεν τη χαρακτήριζα αμιγώς ότι έχει ένα πολιτικό χαρακτηριστικό. Υπάρχουν πάρα πολλοί αντιξουσιαστές, αλλά όχι μόνο. Και δεν προβάλλει, ας πούμε, την πολιτική της ταυτότητα, την οποιαδήποτε, είτε αυτή που θα μπορούσε να έχει σήμερα είτε αύριο, μπροστά. Προβάλλει κυρίως τη δράση της, τις συνενέσεις της, ας πούμε, σε σχέση με το τι αποφασίζει. Σίγουρα είναι αυτοοργανωμένη, είναι αντιεμπορευματική και προβάλλει στην ουσία την οργάνωση των από κάτω. Δηλαδή και το πάρκο αυτό το πράγμα συμβολίζει. Την οργάνωση των από κάτω και πώς αυτοί οι από κάτω όταν ενώνονται, αυτοοργανώνονται
και δρουν συλλογικά μπορούν να φτιάξουν μικρά ή μεγάλα πράγματα όπως είναι αυτό το πάρκο. Μικρό αλλά σημαντικό. Είναι μια συλλαγικότητα που δημιουργήθηκε πριν από 1,5 περίπου χρόνο. Λειτουργεί δίπλα, πολύ κοντά σε αυτό το χώρο, μια μικρή έκταση ως αυτοδιαχειριζόμενο αγρό. Είναι μια έκταση που ανήκει στο Δήμο Ελληνικού. Μας έχει παραχωρηθεί κατά κάποιο τρόπο και καλλιεργούμε μια σειρά λαχανικά με ένα χαρακτήρα εκπαιδευτικό περισσότερο, ας πούμε. Ο στόχος μας είναι αφενός να διαπιστώσει ο ίδιος ο κόσμος που συμμετέχει σε αυτό το εγχείρημα τη δυνατότητα παραγωγής τροφίμων κατευθείαν από τον ίδιο, χωρίς τη μεσολάβηση κάποιου άλλου, προωθώντας τον έλεγχο της τροφής του και τη διαχείριση της τροφής του. Και από την άλλη μεριά υπάρχει ένας δεύτερος στόχος, ο οποίος είναι ευρύτερος και ο οποίος συνδέεται με τον αγώνα που γίνεται αυτή την περίοδο για την διάσωση αυτού του χώρου, του συνολικού χώρου του αεροδρομίου του Ελληνικού, ο οποίος χώρος προωθείται για ιδιωτικοποίηση, για ξεπούλημα, ας πούμε, σε συγκεκριμένους ιδιώτες. Είναι ένας αγώνας ο οποίος αγκαλιάζει ευρύτερες δυνάμεις, κοινωνικές και πολιτικές. Θέλουν αυτό τον χώρο των 6.000 στρεμμάτων να τον παραχωρήσουν για άλλες χρήσεις εμπορικές, τουριστικές, οικιστικές και κάθε είδους άλλη χρήση. Ενώ σε αντιπαράθεση υπάρχει ένα μέτωπο συλλογικότητα των κοινωνικών φορέων κτλ. Οι οποίοι μαζί με εμάς και εμείς, μαζί με αυτό το μέτωπο, επιδιώκουμε να παραμείνει ένας χώρος ελεύθερος, ένας χώρος δημόσιος, να παραμείνει ένας χώρος ο οποίος θα έχει χρήσεις πράσινου, να γίνει ένα μητροπολιτικό πάρκο πράσινου δηλαδή, και παράλληλα να αναπτύσσονται πολιτιστικές δραστηριότητες, αθλητικές δραστηριότητες και κοινοφελείς άλλες δραστηριότητες, στα πλαίσια των οποίων θα μπορούσαν να είναι και αστικοί αγροί. Άρα λοιπόν ο δικός μας ο αγρός λειτουργεί σαν ένα μοντέλο, σαν ένα στοιχείο, σαν ένα παράδειγμα για το σύνολο αυτού του χώρου. Ήδη δηλαδή από το καιρό που εμείς λειτουργούμε έχει γίνει μια εξέλιξη. Μπήκαμε μέσα σε αυτό το χώρο πριν από μερικούς μήνες, πριν από 5-6 μήνες, και δημιουργήσαμε και έναν ελαιώνα. Μαζί με το Δήμο Ελληνικού, με τη στήριξή του, δημιουργήσαμε ένα ελαιώνα, φυτέψαμε δηλαδή 1.100 περίπου ελιές και δημιουργήσαμε ένα ελαιώνα από δέντρα, τα οποία αργότερα θα υπάρξει ένας καρπός από ελιές που θα μπορούν να είναι στη χρήση της κοινωνίας και τα λοιπά και του καθενός. Αυτό είναι ένα μοντέλο για να δείξουμε ότι υπάρχει ένας διαφορετικός τρόπος προσέγγισης των αναγκών μας από αυτόν που προωθούν το κεφάλαιο και τα συγκεκριμένα συμφέροντα, και νομίζουμε ότι γύρω από αυτή τη διαφορετική αντίληψη για το τι χρειαζόμαστε και μέσα από ποια διαδικασία και ποιο δρόμο θα το πετύχουμε, πρέπει να προχωρήσουμε, και μέσα εκεί εντάσσεται και το εγχείρημα του αυτοδιαχειριζόμενου αγρού. Αυτή τη στιγμή η παραγωγή του αγρού είναι περιορισμένη. Καλλιεργούμε γύρω στο λιγότερο από ένα στρέμμα, έχει ένα χαρακτήρα εκπαιδευτικό. Διατίθεται σε κάποιες ομάδες κοινωνικές οι οποίες έχουν πραγματικό πρόβλημα. Διατίθεται σε κάποιες συλλογικές κουζίνες οι οποίες με τη σειρά τους το διαθέτουν σε κάποιες κοινωνικές ομάδες. Ένα μικρό μέρος το δίνουμε στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου Ελληνικού και το υπόλοιπο διατίθεται σε διάφορες εκδηλώσεις όπως αυτή εδώ, όπου τελικά, ας πούμε, ένας κόσμος ο οποίος συμμετέχει στον αγρό έρχεται και τρώμε όλοι μαζί, ας πούμε. Λοιπόν, η Νέα Γουινέα είναι ένα εγχείρημα που ξεκίνησε πριν από 4 χρόνια, βάζοντας, ας πούμε έτσι, σαν κεντρικό ζήτημα την αυτοδιαχείριση βασικών καθημερινών αναγκών. Είτε μιλάμε, ξέρω εγώ, ας πούμε, για την τροφή, είτε μιλάμε για την υγεία, είτε μιλάμε για την ενέργεια, για τη δόμηση ή και την κατασκευή χρηστικών αντικειμένων. Βρήκαμε αυτό το χώρο, ξεκινήσαμε και διαμορφώναμε μέσα σε αυτό το χώρο διάφορα εργαστήρια με έναν τρόπο έτσι που θα μας έδινε τη δυνατότητα να εξελίξουμε, ας πούμε, κάποιες γνώσεις και κάποιες πρακτικές και να τις μεταδώσουμε εύκολα σε άλλο κόσμο, έτσι που να μπορεί και αυτός, ας πούμε, να τις εφαρμόσει άμεσα στην καθημερινή του ζωή, είτε παράγοντας, ας πούμε, σπιτικά γιατρικά από βότανα, είτε παράγοντας ένα μέρος της τροφής του, είτε κατασκευάζοντας, ας πούμε, ένα φωτοβολταϊκό, είτε ρούχα, είτε διάφορα άλλα χρηστικά αντικείμενα. Γίνονται μαθήματα κατασκευής μικρών ανεμογεννητριών για αγροτικές εφαρμογές. Αυτά συνήθως είναι ένας δίμηνος κύκλος εβδομαδιαίων μαθημάτων. Γίνεται κατασκευή φωτοβολταϊκών, κατασκευή μικρών υδρογεννητριών και ταυτόχρονα γίνονται και διάφορες εγκαταστάσεις και μελέτες, ας πούμε, σε εγχειρήματα στην επαρχία συλλογικού χαρακτήρα. Μετά είναι ένα άλλο εργαστήριο, το εργαστήριο για την τροφή. Τώρα σε αυτό το εργαστήριο
Γίνονται κάποια μαθήματα βιολογικής καλλιέργειας, έτσι με ειδικές προσαρμογές, ας πούμε, για καλλιέργεια στην πόλη. Κάποια μαθήματα μεταποίησης, το πώς μπορείς να μεταποιείς, ας πούμε, να παρασκευάζεις γλυκά, μαρμελάδες, ξέρω εγώ, διάφορα άλλα πράγματα. Και κάποια μαθήματα παρασκευής σπιτικής μπύρας. Και μετά είναι και το κομμάτι της δόμησης, στο οποίο, ας πούμε, γίνονται κάποια μαθήματα βιοκλιματικής αρχιτεκτονικής και κάποια μαθήματα φυσικής δόμησης που έχουν και πρακτικές εφαρμογές στη Νέα Μάκρη, στο κτήμα. Βασικά τη Νέα Γουινέα την ξεκινήσαμε 2 άτομα, εγώ και ο Κώστας. Αλλά πολύ σύντομα, καθώς ξεκίνησαν να λειτουργούν τα εργαστήρια και να γίνονται τα μαθήματα, άρχισε πολλοί κόσμος να πλαισιώνει αυτό το εγχείρημα και άρχισαν έτσι να συμμετέχουν πιο ενεργά, να μπαίνουν μέσα σε αυτό το πράγμα, να αλληλεπιδρούν, ας πούμε, και να παίρνουν και να δίνουν, ας πούμε, μέσα σε αυτό το χώρο. Και έτσι ξεκίνησαν κάποιες καινούργιες συνεργασίες, ξεκίνησαν κάποια καινούργια μικρά project, ας πούμε, μέσα στη Νέα Γουινέα. Και σιγά σιγά από 2, ας πούμε, άρχισαμε να γινόμαστε περισσότεροι. Και σιγά σιγά αναπτύχθηκαν και καινούργιες θεματικές, έτσι ώστε το εγχείρημα να έχει περισσότερο ενδιαφέρον, να αφορά περισσότερο κόσμο, ας πούμε. Δηλαδή, μπορεί, ξέρω εγώ, σε κάποια εποχή να ήμασταν 10 άτομα, σε κάποια να ήμασταν 15, σε κάποια να ήμασταν 20. Αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στα 15 άτομα εδώ πέρα. 10-15. Που οργανώνουμε μαθήματα ή συμμετέχουμε, ξέρω εγώ, έτσι, σε άλλες δραστηριότητες που συμβαίνουν στο χώρο. Στο κομμάτι της υγείας, ας πούμε, στο εργαστήριο της υγείας, γίνονται κάποια μαθήματα σχετικά με εναλλακτικές θεραπείες, όπως είναι, ας πούμε, η ρεφλεξολογία, διάφορα είδη μασάζ, διάφορα είδη γιόγκα, ακροβατικά ή κάποια είδη χορού, ξέρω εγώ, όπως είναι αφρικάνικος χορός, ας πούμε. Λειτουργεί ένα εργαστήριο παρασκευής βοτανοθεραπευτικών σκευασμάτων, ένα εργαστήριο επεξεργασίας βοτάνων. Τώρα σιγά σιγά θα ξεκινήσει να λειτουργεί και ένας εναλλακτικός συμβουλευτικός χώρος μες στη Νέα Γουινέα και το κομμάτι της κατασκευής χρηστικών αντικειμένων, ας πούμε, που σε αυτή τη φάση, ας πούμε, έχει κάποια εργαστήρια κατασκευής ρούχων, πλεξίματος. Αυτά. Το εγχείρημα Αντελεύθεριον είναι ένα εγχείρημα του Free and Real. Το Free and Real δημιουργήθηκε το 2008 στην Αθήνα και πριν 2,5 χρόνια ήρθαμε στη Βόρεια Εύβοια με στόχο να φτιάξουμε μια πρότυπη οικοκοινότητα η οποία θα είναι εύκολα αντιγράψιμη από τον καθένα, δηλαδή να έχουμε διαθέσιμα το know-how, όλα τα σχέδια κτλ. Να μπορείς να το πάρεις, να το αντιγράψεις και να το εξελίξεις, αλλά να λειτουργήσει ως σχολείο αυτάρκειας. Δηλαδή δεν θα είναι οικοκοινότητα με μόνιμους κατοίκους, θα είναι ένα σχολείο αυτάρκειας που ο κόσμος θα έρχεται και θα μαθαίνει, θα διδάσκει και θα διδάσκεται και θα υπάρχει μια συνεχής ροή πληροφορίας και εξέλιξης. Δηλαδή να δίνει και λύσεις παράλληλα. Να μαθαίνει τον κόσμο να είναι αυτάρκης και ταυτόχρονα να μπορεί να δίνει και κάποιες λύσεις. Είτε αυτό είναι στην καλλιέργεια, είτε στη δόμηση, είτε στην ενέργεια, δεν ξέρω. Αυτός είναι ο στόχος πολύ σύντομα για το Τελεύθεριον εδώ. Αυτή τη στιγμή είμαστε 6 μόνιμοι, αν μπορείς να το πεις, εδώ. Και το λέω έτσι γιατί είναι δυναμικό το εγχείρημα. Αυτή τη στιγμή είμαστε 6, το καλοκαίρι ήμασταν 10, αύριο μπορεί να είμαστε 3, δεν ξέρω. Επειδή είναι δυναμικό και θέλει και μεγάλη αφοσίωση, αλλάζει αυτός ο αριθμός. Αυτή τη στιγμή είμαστε 6, αλλά υπάρχει ένας μεγάλος κύκλος υποστήριξης, γύρω στα 30 άτομα, ίσως και παραπάνω, που θα περάσουν όλο τον ελεύθερο χρόνο τους εδώ. Δηλαδή έχουν τις δουλειές τους, έχουν τις ζωές τους στις πόλεις κτλ. Αλλά όλο τον ελεύθερο χρόνο τους ή αν μπορούν να βοηθήσουν από εκεί που είναι, το κάνουν. Είναι ένας κύκλος και υπάρχει μετά και ο μεγαλύτερος κύκλος. Έχουμε σωματείο και έχουμε και αστική εταιρεία μικροδοσκοπική, τα οποία δεν τα χρησιμοποιούμε πια. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολλής καιρός που δεν τα χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν για να υπάρχουν. Έχουν βοηθήσει σε κάποιες φάσεις, σε κάποιες επαφές με δήμους και τέτοια. Η λήψη αποφάσεων είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Κάναμε μια έρευνα γύρω-γύρω στην Ελλάδα γιατί δεν υπάρχουν οικοκοινότητες πριν ξεκινήσουμε το project. Ουσιαστικά ψάξαμε να βρούμε μια οικοκοινότητα να κάνουμε join, να γίνουμε μέρος της. Δεν βρήκαμε και λέμε τι έγινε, γιατί δεν υπάρχουν οικοκοινότητες στην Ελλάδα, ενώ σε όλο τον κόσμο υπάρχουν χιλιάδες και διαφορετικές. Ξέρεις, με άλλα focus, δηλαδή πνευματικές, τεχνολογικές, ειρήνης, ξέρω εγώ. Και είδαμε ότι υπάρχουν 3 θεματάκια που τα συναντάς ξανά και ξανά, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά παντού στον κόσμο, τα οποία καταστρέφουν τις οικοκοινότητες. Το ένα από αυτά είναι η εξουσία. Και ουσιαστικά η εξουσία δεν είναι μόνο στις οικοκοινότητες, είναι ένα τεράστιο θέμα που προκαλεί προβλήματα σε όλη την κοινωνία. Το θέμα της εξουσίας. Δηλαδή, βλέπεις κάποιος με το που παίρνει την εξουσία, αμέσως αλλάζει, ξέρω εγώ. Ένας τρόπος που βρήκαμε και μέχρι στιγμής
πάει πολύ καλά αυτά τα 4 χρόνια για να διώξουμε από τη μέση το θέμα του ένας να πάρει την απόφαση ή ακόμα και η δημοκρατία, ρε παιδί μου, είναι κάτι που δεν δουλεύει. Δηλαδή είναι κάτι που ευνοεί την πλειοψηφία, ξέρω εγώ, ή ανάποδα. Ευνοεί τη μειοψηφία κάποιες φορές. Είναι ουσιαστικά βάζουμε κάτω δεδομένα και πληροφορία και με βάση αυτά όλοι μαζί σαν ομάδα φτάνουμε στην απόφαση. Δηλαδή, αν βάλεις κάτω όλα τα δεδομένα και όλη την πληροφορία και προσπαθείς να βγάλεις από τη μέση το συναίσθημα, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο και το δουλεύουμε συνεχώς. Αυτά βέβαια όσο αφορά πρακτικές αποφάσεις, έτσι. Δεν μπορούμε να πάρουμε μια τέτοια απόφαση με αυτή τη μέθοδο για το αν θα χωρίσω, ξέρω εγώ, ή... Ξέρεις, δεν γίνεται. Μιλάμε για πρακτικές αποφάσεις. Αν το γιούρτι θα χτιστεί έτσι ή έτσι, ξέρω εγώ. Αν το γιούρτι θα έχει μπλε μουσαμά ή άσπρο, όπως έχει. Για τέτοιες αποφάσεις. Ουσιαστικά, βάζοντας κάτω όλα τα δεδομένα και την πληροφορία, η απόφαση είναι εκεί από πριν. Απλά όλοι μαζί φτάνουμε στην απόφαση. Τη βλέπουμε, ρε παιδί μου. Γίνεται ξεκάθαρη σε όλους μας. Και αν δεν γίνεται ξεκάθαρη σε όλους μας, λείπει η πληροφορία, λείπει κάποιο δεδομένο. Έχουμε βάλει 5 δεδομένα κάτω που περνάμε και κάνουμε τη σύγκριση με βάση αυτά τα δεδομένα. Δηλαδή, ποιοτική απήχηση, ξέρω εγώ, ποσοτική απήχηση, πόσο χρόνο θέλει για να φτιαχτεί, πόσους πόρους θέλει για να φτιαχτεί, πόσο μεγάλο αντίκτυπο θα έχει αυτή η απόφαση, καταλαβες. Και αυτό σε κάποια φάση αρχίζει και γίνεται αυτόματο, ρε παιδί μου. Και λες, ξέρω εγώ, θα διαλέξω αυτή την πέτρα ή αυτή. Θα διαλέξω αυτή, γι' αυτό και γι' αυτό. Δεν σημαίνει ότι αποκλείεις την άλλη λύση, απλά την αφήνεις για αργότερα. Μπορεί να γίνει μια σύγκριση με μια άλλη αργότερα, ξέρω εγώ. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έτσι ουσιαστικά δεν υπάρχει ένας που αποφασίζει. Υπάρχουν πολλοί που ψάχνουν δεδομένα. Δηλαδή, αν θες να συμμετέχεις και θες να πάρεις μέρος στην απόφαση που λέγεται επόμενο γιούρτ, θα πρέπει να μας φέρεις καινούργια δεδομένα, ρε παιδί μου, για να θα συμπεριληφθείς σε αυτό. Και θα συμπεριληφθείς ως τεχνικός. Δηλαδή, βρήκα δεδομένα και είμαι τεχνικός, ρε παιδί μου. Και να, ξέρω εγώ, να τα δεδομένα. Αυτό έχουμε βρει και λειτουργεί. Ουσιαστικά είναι η επιστημονική μέθοδος ως λήψη αποφάσεων. Έχουμε μετατρέψει λίγο τη μέθοδο και την έχουμε κάνει λήψη αποφάσεων. Αυτό είναι και το μόνο πρωτότυπο πράγμα που θα βρεις εδώ. Όλα τα άλλα είναι remix. Δηλαδή είναι από κοκκινότητες, από project, από ιδέες, πράγματα που έχουμε κλέψει και τα έχουμε κάνει remix. Και δεν υπάρχει σε άλλη κοκκινότητα αυτό το πράγμα. Είναι το μόνο πρωτότυπο πράγμα. Η λήψη αποφάσεων. Όλα τα άλλα θα τα βρεις κι αλλού. Μας φαίνεται πολύ σημαντικό η ιδέα της αυτοδιαχείρισης στον εργασιακό χώρο, αν και ακόμα το συζητάμε και είμαστε συνεχώς σε συνεχή διεργασία πάνω στο τι σημαίνει αυτό. Γενικά πιστεύουμε ότι πιο ισότιμες σχέσεις θα ήταν καλύτερες για όλους. Είναι ένα στοίχημα λοιπόν για μας να λειτουργούμε έτσι συλλογικά και να λύνουμε οποιαδήποτε προβλήματα υπάρχουν όλες μαζί. Να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας μέσα από τη συλλογική αυτή δουλειά, να δοκιμάσουμε τους εαυτούς μας. Επίσης, σημαντικό μέσα από τη δουλειά μας να στηρίξουμε άλλες συλλογικές προσπάθειες, συνεταιρισμούς, μικρούς παραγωγούς, να προωθήσουμε το δίκαιο εμπόριο με τις αναπτυσσόμενες χώρες, να προωθήσουμε αυτή την ιδέα γενικά του να ξέρεις αυτό που τρως και αυτό που ψωνίζεις, από πού έρχεται και ποιον βοηθάς αγοράζοντάς το, ας πούμε, καταναλώνοντάς το. Βασικός στόχος, ρε παιδί μου, είναι να αναπτυχθεί, ας πούμε, τεχνογνωσία, την οποία να μπορέσει να χρησιμοποιήσει ο κόσμος που έρχεται εδώ πέρα, είτε σε ατομικό είτε σε συλλογικό επίπεδο, ανάλογα πώς μπορεί να εφαρμοστεί, ας πούμε, αυτή η τεχνογνωσία στην καθημερινότητα, έτσι ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν δομές, υποδομές, ας πούμε, αυτάρκειες στην καθημερινότητα. Κατά κάποιο τρόπο, ρε παιδί μου, προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε μια διαδικασία μέσα από την οποία θα μπορούσε ο κόσμος, ας πούμε, να αποκτήσει έτσι βασικές γνώσεις για να μπορέσει, ας πούμε, να μπει κάπως ενεργά σε μια διαδικασία παραγωγής, σε μια διαδικασία, ξέρω, κατασκευής ή θεραπείας, είτε σε ατομικό επίπεδο είτε συνεργαζόμενος και με άλλους ανθρώπους, να εξοικειωθεί με την ιδέα της αυτοδιαχείρισης και μέσα από αυτή τη διαδικασία να καλλιεργήσει έτσι και μια σιγουριά και μια αυτοπεποίθηση ότι αυτό το πράγμα όντως γίνεται και όντως μπορείς, ας πούμε, να το πάρεις επάνω σου, μπορείς να το αυτοδιαχειριστείς και να φτάσεις, ας πούμε, να καλύψεις βασικές ανάγκες βασιζόμενος σε δικές σου γνώσεις και σε δικούς σου πόρους. Προσπαθούμε, ας πούμε, όλα τα εργαστήρια τα οποία λειτουργούν, ας πούμε, στον χώρο
να παράγουν ένα επίπεδο γνώσης, ας πούμε, έτσι ώστε όλοι οι άνθρωποι που έρχονται, αυτό που θα πάρουν μαζί τους, να είμαστε σίγουροι ότι μπορούν να το εφαρμόσουν και όντως να μπορούν να εφαρμόσουν τη γνώση που θα πάρουν, παίρνοντας και μια βασική τεχνογνωσία, ας πούμε, έτσι ώστε να μπορέσουν να αναπτύξουν αυτό το πράγμα, αλλά με στόχο, ας πούμε, να πετύχουμε μικρές νίκες στην καθημερινότητα, ας πούμε, δηλαδή μικρές απλές νίκες, όπως είναι το να φτιάξεις το κήπο σου και να φας ένα καλοκαίρι, ας πούμε, τη σαλάτα σου από εκεί, ή να παράξεις ένα κομμάτι της ενέργειάς σου, ή να μπορέσεις, ας πούμε, να αυτοδιαχειριστείς ένα κομμάτι, ας πούμε, της υγείας, δηλαδή κάποιες θεραπείες, ας πούμε, που μπορεί να χρειαστείς να κάνεις σε ένα επίπεδο οικιακό, ξέρω εγώ. Και όλα αυτά είναι μικρές νίκες σε μια αποδέσμευση, ας πούμε, από το κυρίαρχο σύστημα παραγωγής, το οποίο έχει και κοινωνικές σχέσεις, ας πούμε, οι οποίες εμπεριέχουν την εκμετάλλευση, άνθρωπο από άνθρωπο, ας πούμε, αλλά ταυτόχρονα και με πιο οικολογικούς τρόπους, ας πούμε, δηλαδή με τρόπους, ας πούμε, που μπορούμε να παράγουμε στην καθημερινότητά μας, σεβόμενοι και τα οικοσυστήματα μέσα στα οποία ζούμε. Άλλος βασικός στόχος του εγχειρήματος είναι να δημιουργήσει άλλο ένα κόμβο στο κοινωνικό δίκτυο αλληλεγγύης, ας πούμε, στο οποίο συμμετέχουμε όλοι μας. Δηλαδή, στόχος είναι οι άνθρωποι που θα έρθουν εδώ να γνωριστούν μεταξύ τους, να έρθουν σε επαφή και με άλλα εγχειρήματα και με άλλες προσπάθειες, ας πούμε, κτλ. Έτσι ώστε να γίνει πιο πλούσιο αυτό το κοινωνικό δίκτυο. Δηλαδή, ένα βασικό στοιχείο, ας πούμε, το οποίο θα μας πάει προς αυτόν τον άλλο κόσμο, ας πούμε, που ονειρευόμαστε, είναι η τεχνογνωσία. Είναι δηλαδή η πρακτική γνώση για να κάνουμε πράγματα, αλλά ταυτόχρονα είναι και οι ανθρώπινες σχέσεις, ας πούμε, που χρειάζεται να δημιουργηθούν για να προχωρήσει όλο αυτό το πράγμα. Οπότε το βλέπουμε και σαν άλλο ένα κόμβο, ας πούμε, μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ο τρίτος στόχος είναι να δημιουργηθεί και ένα εγχείρημα το οποίο να είναι οικονομικά βιώσιμο. Δηλαδή να μπορεί το ίδιο μέσα από τις συνεισφορές των ανθρώπων που έρχονται εδώ να βγάζει τα τρέχοντα έξοδά του, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσει κάποιες θέσεις εργασίας. Δηλαδή, για παράδειγμα, οι άνθρωποι οι οποίοι οργανώνουν τα μαθήματα και τα σεμινάρια πληρώνονται μια βασική εργατοώρα, η οποία είναι για τις ώρες που παραδίδουν, ας πούμε, που κάνουν το μάθημα, και αυτό έχει σαν στόχο, ας πούμε, κάπως συμβολικά αρχικά να μας πάει προς αυτό. Δηλαδή να μπορεί κάποιος, ας πούμε, μέσα από αυτές τις διαδικασίες να διαχειρίζεται και το ζήτημα της εργασίας. Δηλαδή πώς μπορούμε σιγά σιγά να αφήσουμε την εργασία για το κεφάλαιο, ας πούμε, και να περάσουμε στην εργασία που θεωρούμε ότι είναι κοινωνικά χρήσιμη. Σίγουρα ένα πράγμα που θέλουμε να αλλάξουμε με αυτή την πρωτοβουλία είναι, ας πούμε, μια παθητικότητα, ας πούμε, και η λογική της ανάθεσης. Δηλαδή, το πάρκο είναι ένας παραδειγματικός τρόπος πώς η κοινωνία, ας πούμε, μπορεί όταν ξυπνάει, όταν ξεκινάει να κάνει πράγματα, να αλλάξει το τοπίο, το κοινωνικό τοπίο, να αλλάξει τις κοινωνικές σχέσεις. Το πρόβλημα που υπάρχει σε αυτό είναι ότι πολλές φορές οι άνθρωποι, ας πούμε, αφήνονται και πιστεύουν, ας πούμε, ότι από τη στιγμή που κάποιοι το κάνουν αυτό το πράγμα, αυτό αρκεί. Δηλαδή, το πάρκο είναι μια κατάσταση στην οποία πολλοί συμφωνούν, πολλοί χαίρονται που υπάρχει, αλλά λίγοι δραστηριοποιούνται ώστε αυτό το πράγμα να γίνει πραγματικότητα. Καθόμαστε, ας πούμε, σε αυτό το χώρο και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, ξέρω εγώ, κάνουν σκουπίδια στον ίδιο το χώρο που κάθονται, ας πούμε. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο εδώ, μπορεί να συμβεί και σε μια παρθένα παραλία. Πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι και καλά εναλλακτικοί, ας πούμε, εισαγωγικά, αναπαράγουν μοντέλα τα οποία υποτίθεται με βάση, ας πούμε, την κουλτούρα τους απορρίπτουν. Δηλαδή δεν έχουν καμία διαφορά, ας πούμε, από την κοινωνία την οποία απορρίπτουν. Κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα, ας πούμε. Δηλαδή το πάρκο δεν είναι ούτε αυτοκαθαριζόμενο, ας πούμε, ούτε αυτοσυντηρούμενο, ούτε αν δεν γίνει, ας πούμε, αν οι άνθρωποι δεν συμμετάσχουν, επειδή είναι ζωντανό, πεθαίνει, πώς το πω. Με βάση δηλαδή με τη συμμετοχή ανθίζει ή μαραίνεται. Όσο πιο πολύ συμμετέχουν άνθρωποι, του δημιουργούν καινούργιες προϋποθέσεις, καινούργιες συνθήκες, ώστε αυτό το πράγμα να πάει παραπέρα. Η απανάπτυξη για μένα σημαίνει δύο πράγματα. Ένα είναι μια ριζική κριτική στην ιδέα της ανάπτυξης, της οικονομικής ανάπτυξης, που είναι η κυρίαρχη ιδεολογία και ιδέα της εποχής μας. Θα έλεγα του προηγούμενου αιώνα, αλλά και συνεχίζει σήμερα μας να είναι μια πολύ δυνατή ιδέα, που την επικρίνουμε γιατί θεωρούμε ότι είναι μέρος του προβλήματος τόσο της οικολογικής κρίσης όσο και της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης που βιώνουμε τώρα. Σε δεύτερο βαθμό είναι μια θετική πρόταση,
Η ιδέα ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κοινωνία μέσα από συλλογικότητες οι οποίοι να ζούμε με έναν διαφορετικό, απλότερο, απλούστερο τρόπο ζωής, πιο απλό, με λιγότερες ανάγκες, αλλά πιο γεμάτο σε ουσία. Το κίνημα της αποανάπτυξης δεν θα λέγα ότι είναι ένα κίνημα της αποανάπτυξης, θα έλεγα πιο πολύ από ανάπτυξη είναι μια έννοια, ένα πλέγμα ιδεών και ενιών, οι οποίες προσπαθούμε να δώσουμε μια θεωρητική βάση και μια νοηματική βάση στο πολυδιάστατο κίνημα για το οποίο είμαστε και εδώ πέρα αυτές τις μέρες. Δηλαδή στο κίνημα της αλληλέγγυας οικονομίας, της τοπικής οικονομίας, στο κίνημα της αυτοοργάνωσης και ούτω καθεξής. Η αποανάπτυξη, θα έλεγα, είναι μια ιδέα η οποία φέρνει μαζί επιστήμονες με ανθρώπους οι οποίοι συμμετέχουν βιωματικά σε αυτές τις εμπειρίες και προσπαθεί να βγάλει και να δημιουργήσει νέες έννοιες, νέες σκέψεις, νέες λέξεις να δώσει για νέες προοπτικές. Η προοπτική, θα έλεγα, δεδομένη της κατάστασης και δεδομένου ότι όλο και μεγαλώνει το βιωματικό κομμάτι, μόνο θετική μπορεί να είναι. Η αποανάπτυξη είναι μια προβοκατόρικη έκφραση η οποία έρχεται να αποδομήσει πλήρως το φαντασιακό φετίχ του καπιταλισμού. Δηλαδή, αν ανοίξετε τηλεόραση, αν από το μικρά παιδιά μέχρι που μεγαλώνουμε, τι λένε? Η απάντηση στο πρόβλημα είναι η ανάπτυξη. Ανάπτυξη. Η εκτίμηση είναι ότι αν φτάσαμε εδώ που φτάσαμε είναι επειδή υπηρετήσαμε αυτό το πρόταγμα. Το αδιέξοδο με το πεπερασμένο των φυσικών πόρων αλλά και το ανθρωπολογικό τύπο που δημιούργησε αυτό το μοντέλο, όπου οποιοδήποτε άλλο αξιακό σύστημα νόημα ζωής παραμερίστηκε από τον οικονομισμό και τον παραγωγισμό, είναι από ανάπτυξη. Ότι πρέπει να μιλήσουμε για μια άλλη ζωή που θέλουμε, η οποία θα έχει ως κέντρο τον άνθρωπο, θα έχει ως κέντρο τα σχεσιακά αγαθά και θα έχει ως κέντρο τον άνθρωπο σε σχέση με το περιβάλλον και σε σχέση και με την ιστορία του. Και θέλουμε, σας μίλησα και πριν, δεν ήταν εκτός κάμερας, ότι είναι ιδιαίτερα δύσκολο, αλλά είναι ελπιδοφόρο. Μπορώ να σας μεταφέρω και την εμπειρία ανά την Ελλάδα που γυρίζουμε με τον Γιώργο τον Κολέμπα και μιλάμε για την αποανάπτυξη και την τοπικοποίηση. Αλλά να ξέρετε ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό όλη μας η προσπάθεια να αποδομήσουμε αυτό το φαντασιακό του καπιταλισμού που είναι η διαρκούς μεγέθυνση, η διαρκής ανάπτυξη της παραγωγής και της κατανάλωσης. Πρέπει να σας πω ευθύς εξ αρχής ότι η ιδέα της αποανάπτυξης θέλουμε να είναι υπόθεση της κοινωνίας. Δηλαδή δεν θέλουμε κάποιοι σοφοί ή από πάνω, εν πάση περιπτώσει, να καθορίσουν καθ' αυτό το πρόταγμα της αποανάπτυξης. Θέλουμε να γίνει υπόθεση πρωτίστως των συλλογικοτήτων και αμέσως μετά και του καθενός ξεχωριστά. Η κουλτούρα στην οποία ζούμε τώρα, όσο πιο πολύ τόσο καλύτερα, δεν αντέχει άλλο. Πρέπει να ζήσουμε σύμφωνα με τις ανάγκες των πολλών και όχι λίγης βάρος των πολλών. Έχει να κάνει πάρα πολύ με την αποανάπτυξη, με το να γυρίσει μερικά βήματα πίσω, περίπου, κάπως έτσι, από τον καθένα όσο μπορεί, για τον καθένα ανάλογα με τις ανάγκες του, που λέγανε εκεί παλιοί. Αυτό που καταλαβαίνω, ας πούμε, είναι ότι ο καπιταλισμός έχει κάποια φυσικά όρια, ας πούμε. Και ότι η αποανάπτυξη είναι ακριβώς η αντίθετη διαδικασία, ας πούμε, λέω τώρα, από όλη αυτή τη διαδικασία μιας διαρκούς ανάπτυξης, η οποία εξαντλεί τη φύση, καταστρέφει τους ανθρώπους, ας πούμε, σαν κοινωνίες, γιατί δεν ενδιαφέρεται για αυτούς. Ωραία, και αυτή τη στιγμή με αυτό το νεοφιλελεύθερο μοντέλο, ας πούμε, έχουμε περάσει στην κατηγορία που υπάρχουν μόνο αριθμοί και δεν υπάρχουν άνθρωποι. Παίρνονται μέτρα, ξέρω εγώ, και κανένας δεν λέει τι συμβαίνει σε αυτούς που απολύονται, σε αυτούς που μένουν χωρίς δουλειά, σε αυτούς που μένουν χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, ας πούμε. Και όλα αυτά στο όνομα της ανάπτυξης, των αριθμών, της οικονομίας, των ομολόγων, των δανείων και πάει λέγοντας. Πρέπει με κάποιο τρόπο αυτή η διαδικασία, ας πούμε, διαρκούς καπιταλιστικής ανάπτυξης, η οποία εξαντλεί τους ανθρώπινους σπόρους, ας πούμε, και τους φυσικούς σπόρους, με κάποιο τρόπο να αντιστραφεί. Προφανώς να πάμε σε μια κοινωνία που δεν θα έχει, ας πούμε, τα γκάμπριο αυτοκίνητα, ξέρω εγώ, τις 27 ίντσες, το λέω συμβολικά, και χιλιάδες άλλες παροχές που δεν προσφέρουν όμως τίποτα, ας πούμε, αλλά που διαμέσου αυτού του τρόπου της αποανάπτυξης, που για μένα είναι ένα είδους ανάπτυξη, ξέρω εγώ, θα μπορεί, ας πούμε, να θρέψει τον πληθυσμό, να μην εξαντλεί τους φυσικούς σπόρους, να μην μολύνει το περιβάλλον, έναν άλλο τρόπο κοινωνικής οργάνωσης. Αυτό καταλαβαίνω, ας πούμε, για την αποανάπτυξη. Όπως το φαντάζομαι εγώ, ας πούμε, στο δικό μας project, θα ήταν
ένα τεράστιο δίκτυο τέτοιων οικοκοινοτήτων και εγχειρημάτων και projects σε κλίμακες, ξέρεις, από 10 ανθρώπους μέχρι 300 ανθρώπους. Να υπάρχει και να αλληλοϊποστηρίζεται, το καθένα με διαφορετικό focus. Δεν υπάρχει πλέον το μοντέλο που ζούμε, πόλεις και τέτοια. Ίσως κάποιες πόλεις που θα είναι εστιασμένες, δηλαδή επιστήμη ή βιομηχανία, ξέρω και τέτοια. Ελαφριά βιομηχανία και τέτοια. Όλοι έξω της πόλης και τέτοια μικρά pockets, ας πούμε, σε όλη τη χώρα. Κάπως έτσι το φαντάζομαι, το από ανάπτυξη. Εγώ περισσότερο έμαθα τον όρο από ανάπτυξη όταν είχα γράψει ήδη το βιβλίο «Τοπικοποίηση». Και μέσα από εκεί είδα ότι στην ουσία η τοπικοποίηση, που είναι ένας, υποθέτω, βασικός όρος και για την αποανάπτυξη, είναι μια στρατηγική που πράγματι μπορούμε να πάμε σε κοινωνίες αποκεντρωμένες, τοπικοποιημένες, της ισοκατανομής πόρων και εξουσιών, αμεσοδημοκρατικές και αταξικές κτλ. Είναι δηλαδή μια, ας πούμε, στροφή που ήδη έχουμε αρχίσει να κάνουμε, ένας μικρός στην αρχή και μέχρι τώρα κόσμος, αλλά που μέχρι τώρα το έκαναμε με επιλογή. Και πιστεύω ότι και με αφορμή την κρίση η επιλογή αυτών των λίγων μέχρι τώρα θα συναντηθεί με την ανάγκη των πολλών και έτσι θα προκύψει ένα πραγματικό κίνημα μετάβασης προς αυτού του είδους τις νέες κοινωνίες που οραματιζόμαστε. Η κοινωνικοποίηση στηρίζεται, μάλλον είναι η έκφραση μιας νέας οικουμενικότητας. Σήμερα ζούμε τον παγκοσμιοποιημένο καπιταλισμό, ο οποίος έχει επιβληθεί σχεδόν σε όλο τον πλανήτη και βιώνουμε τις οικονομικές, οικολογικές κρίσεις αυτή τη στιγμή, που προέρχονται βέβαια και από το σπάσιμο της φούσκας της χρηματοπιστωτικής που υπάρχει, αλλά και που οδηγεί, ας πούμε, στην πτώχευση επιχειρήσεων, κρατών κτλ. Αλλά εγώ πιστεύω ότι πολύ σύντομα, αν τον αφήσουμε τον καπιταλισμό να συνεχίσει έτσι, θα πτωχεύσει και την ίδια την ΑΕ γη, όπως το λέμε, γιατί πράγματι ο καπιταλισμός αντιμετωπίζει τον πλανήτη σαν μια ανώνυμη εταιρεία από την οποία μπορεί να πετύχει το μεγαλύτερο δυνατό κέρδος και δεν πληρώνει και τίποτα κιόλας σε σχέση με τους φυσικούς πόρους που πια έχουν σιγά σιγά λιγοστέψει. Πιστεύω ότι θα πρέπει να πάμε σε κοινωνικές δομές και πολιτικές δομές επίσης, αλλά και οικονομικές δομές μικρής κλίμακας καταρχήν, σαν τέτοιο κοινωνικό κίνημα μετάβασης, αν θέλει δηλαδή να αναδειχθεί ένα τέτοιο κίνημα και προσπαθήσει να θέσει μεγάλα τμήματα της κοινωνίας σε κίνηση για μετάβαση προς τέτοιου είδους κοινωνικές δομές, θα πρέπει να ξεκινήσουν από τις μικρές κλίμακες. Το πιο μικρό κύτταρο που πιστεύω εγώ σαν δομή αυτής της κοινωνίας θα είναι η διευρυμένη πλέον οικογένεια, αυτή που έχει ξεπεράσει την πυρηνική, την κυρίαρχη σήμερα, όπου όχι φιλετικά, γιατί δεν υπάρχουν πια τα πολλά αδέλφια και εξαδέρφια και γαμπροί, αλλά φίλοι οι οποίοι τα βρίσκουν ιδεολογικά μπορούν, δημιουργώντας κοινό ταμείο, κοινή οικονομική δραστηριότητα, κοινή διαβίωση, να δημιουργήσουν πάλι αυτό που υπήρχε μέχρι το 60 στην Ελλάδα, δηλαδή η πολυμελής οικογένεια, να δημιουργηθεί όχι όμως στη βάση τη φιλετική, αλλά στη βάση της ιδεολογικής συγγένειας. Στη συνέχεια μετά η κοινότητα, το επόμενο δηλαδή σε κλίμακα κύτταρο θα είναι η κοινότητα και η χωρική, δηλαδή και στις πόλεις δηλαδή και στην Ύπαιθρο, αλλά και η κοινότητα των ενδιαφερόντων. Στη συνέχεια ο Δήμος, έτσι, ο τοπικός με τη γύρω περιφέρεια, και στη συνέχεια η περιφέρεια με την έννοια της βιοπεριφέρειας, δηλαδή όχι απλώς γεωγραφικά, αλλά μπορούν να σχηματιστούν περιφέρειες με βάση τα οικοσυστήματα, αυτά που έχουν ενιαίο οικοσύστημα, έτσι, και ενιαίους πόρους και μπορεί να πετύχουν σε έναν βαθμό αυτάρκεια και αυτοδυναμία. Όταν όλα αυτά σε πολιτικό επίπεδο, κοινωνικό, οικονομικό κτλ. Συνδεθούν με μια ομοσπονδιοποιημένη μορφή, μπορούμε να φτάσουμε στην παγκόσμια κοινότητα των κοινοτήτων, και αυτό θα είναι το όραμά μας. Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι μια διαφορετική επιλογή πολιτική, η οποία λέει ότι το όποιο κοινωνικό κέρδος, το όποιο κοινωνικό ωφέλος από αυτήν την ιστορία δεν μπορεί να το ιδιοποιούνται κάποιοι ελάχιστοι. Νομίζω τελικά ότι το κεντρικό πρόβλημα είναι ότι υπάρχει μια παραγωγή από την κοινωνία αγαθών
και υπάρχει μια ιδιοποίηση των αγαθών αυτών, ας πούμε, και τις όποιες δυνατότητες που υπάρχει, ας πούμε, κοινωνικού κέρδους, κοινωνικού ωφέλους από λίγους, από ελάχιστους. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίζεται. Αυτό όσο διαιωνίζεται τελικά δημιουργεί συνεχώς μια άνηση κατάσταση. Τα ζητήματα στην κοινωνία είναι περισσότερη δικαιοσύνη ουσιαστική και δημοκρατία και ελευθερία, και νομίζουμε ότι το κεντρικό ζήτημα εξαρτάται από το αν θα υπάρξει τελικά ένας έλεγχος της κοινωνίας και της οικονομίας από τους από τα κάτω. Δεν μπορεί το 99% της κοινωνίας να είναι τελικά ελεγχόμενο από το 1%. Να πω κάτι, καταρχήν, ό,τι αλλάξει, αν αλλάξει, θα αλλάξει από εμάς από κάτω. Αυτό πια είναι πεποίθηση. Νομίζω ότι πρέπει να εισάγουμε την έννοια της αυτοδιαχείρισης, πρώτο στην οικονομία, έτσι, στην αυτοδιαχείριση, και της αυτοπαραγωγής της τροφής, να εισάγουμε την έννοια της αλληλεγγύης, η οποία πρέπει να συνέχει όλες τις δραστηριότητες μας, και πρέπει να εισάγουμε και την έννοια της άμεσης δημοκρατίας, με την έννοια ότι όλα αυτά θα πρέπει να είναι συναπόφαση και τέτοιο. Νομίζω ότι αυτά τα εγχειρήματα τα οποία εδώ συναντήθηκαν είναι μια καλή αρχή για να ανιχνεύσουμε το καινούριο. Το πρώτο που πρέπει να αλλάξει, κατά τη γνώμη μου, είναι να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι. Να αλλάξει ο τρόπος που βλέπουμε τα πράγματα, που αντιμετωπίζουμε τον εαυτό μας, τη ζωή μας, τις αξίες μας, και μετά ο τρόπος που βλέπουμε τους γύρω μας. Να πλησιάσει ο άνθρωπος τον άνθρωπο. Και η οικονομία έπεται. Αν καλλιεργηθούν σχέσεις εμπιστοσύνης, τα υπόλοιπα τα βρίσκουμε, νομίζω. Καταρχήν πρέπει να υπάρξει ισότητα μεταξύ των ανθρώπων, να μην υπάρχει συγκεντρωτισμός πολλής δύναμης και πολλής εξουσίας σε λίγα άτομα. Να δίνει τα πράγματα όσο πιο ανοιχτά γίνονται, όσο πιο ανοιχτά γίνεται και όσο πιο συνεργατικά και συμμετοχικά. Υπάρχει πολλοί κόσμος που θεωρεί ότι πρέπει να πάρει τη ζωή του στα χέρια του, ότι πρέπει να συνεργαστεί με τους ανθρώπους του και γενικότερα να δημιουργήσει δομές ποιοτικές. Οριζόντιες δομές, οριζόντιες ισότιμες δομές, έτσι ώστε όλοι και να έχουν ευθύνες και να είναι υπεύθυνοι για αυτό που κάνουν και να μπορούν να συνεργάζονται ισότιμα ουσιαστικά να τους ανήκει δηλαδή αυτό που κάνουν, να μην συμμετέχουν σε κάτι, αλλά να είναι κτήμα τους, αυτό που κάνουν να είναι κάτι δικό τους. Κοίτα, είναι κάτι πολύ βασικό, δηλαδή νομίζω το έχουμε μέσα μας από πάρα πολύ παλιά. Ακόμα και γάτες, ξέρω εγώ, φέρνουν καμιά φορά κάτι, σου φέρνουν για να τους δώσεις κάτι άλλο. Δηλαδή, η ανταλλαγή είναι πάρα πολύ βασικό. Το μόνο που χρειάζεται είναι απλώς να συνειδητοποιήσουμε πού ακριβώς είμαστε και ποιος έχουμε δίπλα μας και πώς θέλουμε να είμαστε στη ζωή μας. Εντάξει, δύσκολη ερώτηση. Τώρα σίγουρα όλα αυτά ξεκινάνε, θεωρώ, και από εμάς τους ίδιους. Δηλαδή η μετάβαση σε πρώτο επίπεδο είναι προσωπική και μέσα από τη δουλειά που κάνουμε με τον εαυτό μας ο καθένας, αλλά και σε επίπεδο ομάδας. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι οπωσδήποτε, καταρχήν για μένα, να ξεπεράσουμε το κομμάτι της κερδοσκοπίας, να σταματήσουμε να τρέφουμε αυτό το ατομικό όνειρο ο καθένας του πλουτισμού, συλλογικά και συνεργατικά να προσπαθήσουμε να διεκδικήσουμε αξιοπρεπή ζωή για όλους και σε όλο τον κόσμο. Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο όταν καταλάβουμε ότι οι πόροι πρέπει να είναι δίκαιη η κατανομή των πόρων για να μπορούμε να φάμε όλοι. Έτσι θεωρώ εγώ. Νομίζω ότι χρειάζονται δύο παράλληλες και αυτοτροφοδοτούμενες δράσεις. Η μία είναι η δράση στο τοπικό επίπεδο, η αλληλέγγυα οικονομία, η συνεργατική οικονομία, η τοπικοποίηση, τα πράγματα τα οποία συζητάμε αυτές τις μέρες εδώ, όλες αυτές τις πρωτοβουλίες τις οποίες βλέπουμε, η ανταλλαγή χωρίς χρήματα, η συλλογική εργασία, οι συλλογικές κουζίνες, τα νέα νομίσματα για άμεσες ανταλλαγές μεταξύ μας. Αυτή, θα έλεγα, η απόδραση από την οικονομία της αγοράς, από την οικονομία της ανάπτυξης. Σε δεύτερο επίπεδο χρειάζεται δράση στο μεγαλύτερο επίπεδο, στο επίπεδο που όλες οι τοπικότητες και οι συλλογικότητες ενώνονται, δηλαδή στο επίπεδο της περιφέρειας και του κράτους, με πολιτικές οι οποίες θα κάνουν εφικτή την εξάπλωση αυτού του νέου μοντέλου οργάνωσης της κοινωνίας. Μιλάω για πολιτικές όπως η θέσπιση ενός βασικού εισοδήματος, η μείωση του ωραρίου εργασίας, η ενδυνάμωση των κοινωνικών προγραμμάτων και ούτω καθεξής. Αυτά τα δύο, και φυσικά πολιτική δράση για να διεκδικήσουμε κάποια τέτοια πράγματα στο κρατικό επίπεδο, τα οποία είναι πολύ δύσκολα, γιατί η κατάσταση βαδίζει στην ακριβώς αντίθετη πορεία. Πρέπει να αλλάξουν πολύ χοντρικά δύο βασικά πράγματα. Στον τομέα της οικονομίας πρέπει να αλλάξει ο πυρήνας, δηλαδή κινητήρια
η μηχανή της οικονομίας. Πρέπει να αντικατασταθεί ο καπιταλιστικός τρόπος παραγωγής από έναν τρόπο παραγωγής συνεργατικής και αλληλέγγυας οικονομίας, ο οποίος δεν θα στηρίζεται στη σώρευση κέρδους, αλλά στην κάλυψη των ανθρώπινων αναγκών. Και στον τομέα τον κοινωνικό, ευρύτερα τον πολιτικό, πρέπει να πάμε προς κοινωνίες αυτόνομες, χειραφετημένες και όχι πολίτες που ψηφίζουν κάθε 4 χρόνια και που περιμένουν από το κράτος να καλύψει τον μπαμπά κράτος, ας πούμε, να καλύψει τις ανάγκες και να ζητάνε μόνο από αυτό. Θέλουμε δηλαδή κοινωνίες πραγματικής δημοκρατίας. Βασικά η αλληλεγγύη είναι πιο πάνω, από την ανταλλακτική αξία και ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε δεν είναι τόσο να αλλάξουμε τους νόμους της αγοράς, δεν μπορούμε να το κάνουμε έτσι κι αλλιώς, έχουμε πολύ μικρή δύναμη, αλλά είναι περισσότερο να αλλάξουμε τους τρόπους με τους οποίους κάποιος συμμετέχει σε κάτι συλλογικό. Να ορίσουμε μόνοι μας κανόνες με το πώς θα κάνουμε συλλογικά πράγματα. Τοπικά, να έχουμε δηλαδή ένα σεβασμό στον τρόπο που ο καθένας θέλει να οργανωθεί τοπικά και ταυτόχρονα να βάζουμε και το γενικό ότι θα πρέπει όλοι με ευθυμίες να συνεργαζόμαστε μεταξύ μας. Εγώ πιστεύω ότι απλά πρέπει να σκεφτόμαστε περισσότερο τους γύρω μας και το πώς μπορούμε να προσφέρουμε σε αυτούς και όχι τόσο την πάρτη μας. Γιατί το οικονομικό σύστημα όπως αυτή τη στιγμή λειτουργεί έχει προκαλέσει στον κόσμο, έχει δημιουργήσει την ανάγκη στον κόσμο να σκέφτεται αυτός πώς θα καλυφθεί και πώς θα καβατζωθεί, ας πούμε, και όχι τόσο το πώς μπορεί να προσφέρει στους γύρω του. Με κάλυψε. Αυτό που θέλουμε ούτως ή άλλως σαν Τράπεζα Χρόνου που είμαστε της Αθήνας, να το κάνουμε πιο συγκεκριμένα στις γειτονιές. Γιατί είναι πολύ δύσκολη η μετακίνηση κάποιος που είναι στην Κηφισιά και κάποιος που είναι στον Πειραιά και να γίνει μια ανταλλαγή. Οπότε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να έρθουμε σε επαφή και με συνελεύσεις γειτονιών και να τους δείξουμε πώς λειτουργεί η Τράπεζα Χρόνου και να το κάνουν και εκείνη αναγειτονιά. Γιατί ουσιαστικά και εμείς αυτή η πλατφόρμα που χρησιμοποιούμε ήταν μια πλατφόρμα που λειτουργήσε σε Τράπεζα Χρόνου στην Αμερική και ο προγραμματιστής μας ήταν εκεί, ήταν μέλος αυτής της τράπεζας, οπότε μας έχει δώσει, ας πούμε, την τεχνογνωσία και αυτό που θέλουμε εμείς είναι να το προωθήσουμε σιγά σιγά και στις γειτονιές και σε όλη την Ελλάδα και όποιος θέλει να φτιάξει μια τράπεζα τουλάχιστον να ξέρει αυτό το λογισμικό που υπάρχει και μπορεί να το χρησιμοποιήσει, αν και έχει βέβαια και αυτό κάποιες δυσκολίες, αλλά τέλος πάντων μπορούμε να τον βοηθήσουμε στο να το πετύχει. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να αλλάξει είναι είμαστε εμείς οι ίδιοι. Άμα δεν αλλάξουμε τα δικά μας θέλω και τα δικά μας πιστεύω σε σχέση με αυτά που είχαμε προηγουμένως, δεν πρόκειται να αλλάξουμε τίποτα. Αυτά που μας βάλανε, μας φυτέψανε δηλαδή, τον παρτακισμό και δεν μας νοιάζει τίποτα άλλο. Να ενδιαφερόμαστε για τον γείτονα, για τον συνανθρωπό μας. Δεν υπάρχουν χρώματα και είμαστε όλοι κάτοικοι ενός πλανήτη, οι οποίοι είμαστε περαστικοί κιόλας από εδώ. Έτσι. Και πόσο μάλλον η χώρα που ζούμε, η οποία είναι και χώρα η οποία έχει θεό της φιλοξενίας. Έτσι. Άμα λοιπόν σεβαστούμε και τη φιλοξενία και το φιλότιμο και την ισοτιμία και την κοινωνική δικαιοσύνη, δεν θα έχουμε να φοβηθούμε τίποτα άλλο. Οπότε πρώτα πρέπει να αλλάξουμε εμάς, τους δίπλα μας, τους γειτονές μας, τη συνοικία μας και ούτω καθεξής. Αυτό. Στα ερείπια αυτού του κόσμου, ας πούμε, και από τώρα δηλαδή, θα πρέπει να δημιουργηθεί ένας άλλος τρόπος κοινωνικής οργάνωσης, ας πούμε, ο οποίος να προσπαθήσει, ας πούμε, διαμέσου της αλληλεγγύης, της συνεργασίας και όχι μέσω αρχηγών, ειδικών κλπ. Να δημιουργήσει, ας πούμε, μια κατάσταση στην οποία οι φυσικοί πόροι, ας πούμε, να το πω έτσι, να φτάνουν αφενός μεν για όλους και οι διάφορες παροχές, ας πούμε, να μπορούν, ας πούμε, να μοιραστούν με έναν ισότιμο τρόπο σε όλη την κοινωνία. Γιατί αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι το ακριβώς αντίθετο, ας πούμε. Ένα μικρό κομμάτι της κοινωνίας ζει σε βάρος του μεγαλύτερου κομματιού και εμείς οι ίδιοι που είμαστε στο δυτικό κόσμο ζούμε εναντίον, ας πούμε, των ανθρώπων που μας υπερβαίνουν. Δηλαδή τα νούμερα είναι τρομερά, ας πούμε, διαφορά ανάμεσα σε αυτό που λέμε πρώτο κόσμο και τρίτο, ας πούμε. Και εντάξει, εμείς είμαστε στο πρώτο κόσμο και μπορεί να παραπονιούμαστε, ας πούμε, ότι μας κόψαν το μισθό, ξέρω εγώ, ή μας βάζουν μεγάλη εφορία ή δεν μας φτάνει, ας πούμε, δεν μας φτάνει να ζήσουμε, ας πούμε, τα χρήματα που παίρνουμε. Αλλά υπάρχει κόσμος, ας πούμε, στον τρίτο κόσμο, τις ελάχιστες φορές που έχω πάει, ας πούμε, που δεν έχει τα βασικά, δηλαδή δεν έχει τροφή, δεν έχει εκπαίδευση, δεν έχει στέγη, ας πούμε, ζει κάτω από τρομακτικές συνθήκες, ξέρω εγώ, με φοβερές αρρώστιες, ξέρεις, δεν υπάρχει υγεία κλπ. Οπότε προφανώς αυτός ο τρόπος της ανάπτυξης και του καπιταλισμού κάπου πρέπει να πάρει ένα σταμάτημα και με κάποιο τρόπο, ας πούμε, η οικονομία, από την καπιταλιστική οικονομία να περάσουμε σε μια άλλου τύπου οικονομία, στην οποία θα υπάρχουν κολεκτίβες, στην οποία θα υπάρχει μια άλλου τύπου κοινωνική οργάνωση. Προφανώς, επειδή δεν είμαι οπαδός της μεγάλης νύχτας, ξέρω εγώ,
Καταλαβαίνω την αναγκαιότητα της επανάστασης, της εξέγερσης κλπ. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να γίνουν μαγικά και πρέπει να δοκιμαστούν σε μικρές ομάδες, ή ακόμα μεγαλύτερες, αυτή τη στιγμή. Δηλαδή δεν μπορεί να φτάσει Πρέπει να μάθουμε να φτιάχνουμε ψωμί. Γιατί αν χρειαστεί αύριο το πρωί να φτιάξουμε ψωμί και δεν ξέρουμε πώς να φτιάξουμε ψωμί, το λέω συμβολικά, θα έχουμε πρόβλημα, ας πούμε. Άρα πρέπει να φτιάξουμε μικρούς πυρήνες, οι οποίοι ασχολούνται με διάφορα πράγματα και μέσα σε αυτούς τους μικρούς πυρήνες, ας πούμε, να παραχθεί η γνώση, η εμπειρία για αυτό το πράγμα, ας πούμε. Αυτό που πρέπει να αλλάξει τον τρόπο οργάνωσης της οικονομίας και της κοινωνίας είναι αυτή η λογική, ας πούμε, της από πάνω διεύθυνσης. Δηλαδή ότι υπάρχουν ειδικοί, υπάρχουν τεχνοκράτες, υπάρχουν πολιτικοί, οι οποίοι με κάποιο τρόπο κατευθύνουν, ας πούμε, την κοινωνία. Δηλαδή ένας τρόπος εκπροσώπησης, ας πούμε, και αντιπροσώπευσης, που με βάση αυτόν, ας πούμε, είμαστε υποχρεωμένοι εμείς οι υπόλοιποι, ας πούμε, να ακολουθήσουμε τις διαταγές, τις επιταγές, μιας μικρής, ας πούμε, κάστας γραφειοκρατών, πολιτικών, εξειδικευμένων, ας πούμε, που ξέρουν πώς γίνεται. Πιστεύω ότι υπάρχει αυτό που λένε άτυπη οργάνωση της εργασίας. Δηλαδή, από τη μία υπάρχει, ας πούμε, υπάρχουν οι ειδικοί οι οποίοι κατευθύνουν τα πράγματα, και από την άλλη ο κόσμος της εργασίας έχει τον τρόπο με τον οποίο, ας πούμε, οργανώνει στην πραγματικότητα την παραγωγή, ας πούμε. Οπότε πιστεύω με βάση αυτό το κύτταρο, εντάξει, και με βάση αυτή τη λειτουργία, ας πούμε, μπορεί, δηλαδή με βάση αυτό που λέω εγώ, άτυπη οργάνωση της εργασίας, η οποία στηρίζεται και σε όλη αυτή από τους παλιούς χρόνους, στηρίζεται, δηλαδή οι άνθρωποι ξέρουν πώς θα κάνουν τα πράγματα, δηλαδή οι γεωργοί ξέρουν πώς να καλλιεργούν τώρα, οι εργάτες ξέρουν πώς να φτιάξουν, ας πούμε, έναν τοίχο, ας πούμε. Το ξέρουν, είναι μέσα τους, είναι στο DNA τους, δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη. Υπάρχει ιστορία, έχει γραφτεί, ας πούμε, μέσα στο μυαλό τους, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι είναι η ώρα, ας πούμε, οι άνθρωποι να πάρουν τη ζωή τους στα χέρια τους και να κάνουν, ας πούμε, με τον τρόπο που μπορούν και μοιράζοντας τις γνώσεις, να μπορέσουν να επιτύχουν αποτελέσματα, ας πούμε. Όταν φτιάχτηκε το πάρκο, για παράδειγμα, ενώ δεν υπήρχε ένας σαφής σχεδιασμός και ενώ δεν υπήρχαν αυτοί οι οποίοι θα λέγανε εσύ θα κάνεις αυτό, εσύ θα κάνεις το άλλο, εσύ θα κάνεις το τρίτο, και φτιάρια βρεθήκανε και κομπρεσέρ βρεθήκανε, και δηλαδή υπήρχε μια αυτό που λέω εγώ άτυπη οργάνωση εργασίας, δηλαδή η από κάτω, η κοινωνία, ας πούμε, η γειτονιά, οι αλληλέγγυοι, οι άνθρωποι που θέλαν να κάνουν αυτό το πράγμα, με έναν μαγικό τρόπο συντονιζόντουσαν. Ο τρόπος ήταν μαγικός, γιατί δεν είχε λόγια, είχε χειρονομίες, ωραία. Χάρη σε αυτό το μαγικό τρόπο και την προσφορά όλων αυτών των ανθρώπων, εκατοντάδων ανθρώπων, στην αρχή, ας πούμε, το πάρκο κατάφερε, ας πούμε, να σχηματιστεί. Δηλαδή καταφέραμε να φύγουν τα μεγάλα κομμάτια ασφάλτου, ας πούμε, να χαραχτούν, ας πούμε, κάποια πράγματα, να δούμε πού θα μπουν τα δέντρα, πού θα γίνει η παιδική χαρά κλπ. Αυτό έγινε με έναν χαοτικό τρόπο, το οποίο συμβολίζει αυτό που λέω εγώ, την άτυπη οργάνωση εργασίας. Δηλαδή ότι οι άνθρωποι, όταν αποφασίσουν να κάνουν κάτι, μπορούν να βρουν έναν τρόπο διεύθυνσης αυτού του πράγματος, χωρίς να χρειάζονται αρχηγούς, εξουσία και ειδικούς. Και αυτή τη στιγμή, ας πούμε, αυτός ο χώρος είναι ένα παράδειγμα του πώς μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα, ας πούμε. Είναι αυτό. Τι πρέπει να αλλάξει? Καταρχήν, νομίζω ότι πρέπει η κοινωνία να μην βασίζεται στην οικονομία. Πρέπει να βασίζεται σε ανθρώπινες αξίες και φυσικά να έχουμε υπόψη μας και τι κάνουμε στον πλανήτη και στο φυσικό χώρο στον οποίο ζούμε. Οι άνθρωποι να δραστηριοποιηθούν στην κοινωνία και στην καθημερινότητά τους, να διαχειρίζονται συλλογικά τα ζητήματα που τους αφορούν, σε τοπικό πλαίσιο, σε γενικότερο πλαίσιο, να έχουν πιο ενεργό ρόλο, να μην περιμένουν από τους από πάνω να τα κάνουν όλα, να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Τα πάντα, θα έλεγα. Δεν πάει άλλο έτσι όπως είναι τα πράγματα. Δεν μπορούν να ζουν οι πολλοί βάρος των λίγων και αυτό πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να έρθουν τα πάνω κάτω.
και πάνω κανείς. Τους αυτούς μας. Θα σου πω την εύκολη απάντηση αυτή. Είδαμε ότι δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι άλλο εκτός από τον εαυτό σου. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι να αλλάξουμε τον κόσμο και αυτά, είδαμε στην πορεία ότι είναι πολύ μεγαλεπίβολα. Κοίτα να αλλάξεις πρώτα τον εαυτό σου, ρε παιδί μου, και όλα τα άλλα ακολουθάνε. Εκεί έχουμε καταλήξει. Για μένα δεν υπάρχει σωτηρία. Οι πόλεις θέλουν ισοπαίδωση και επανασχεδίαση από την αρχή και το ίδιο η κοινωνία. Δεν υπάρχει. Η δημοκρατία δεν δουλεύει από την αρχή εδώ και. Να σου πω 2.500 χρόνια, 3.000. Ποτέ δεν δούλεψε. Δουλεύει για κάποιους, για λίγους. Κανένα σύστημα μέχρι τώρα δεν έχει δουλέψει. Όλα έχουν αποτύχει, απλά ανακυκλώνονται, ξέρω εγώ. Ομοφωνία για μένα δεν υπάρχει. Sorry, δηλαδή είναι κάτι που δεν. Είναι χρονοβόρο. Πώς να σου το πω. Αν θέλουμε να προοδεύσουμε ως είδος και να έρθουμε σε ισορροπία με τη φύση και όλα αυτά, δεν έχουμε το χρόνο για την ομοφωνία, γιατί δεν την παλεύουμε, ρε παιδί μου, ως άνθρωποι να ομοφωνήσουμε. Δεν γίνεται. Θέλει τρελή εκπαίδευση αυτό το πράγμα. Η οικονομία για μένα θα γίνει οικονομία πόρων. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Επειδή έχουμε γαμίσει τους πόρους του πλανήτη, θέλουμε, δεν θέλουμε, σε κάποια φάση θα γίνει οικονομία πόρων. Δηλαδή, θα σου δώσω νερό που έχουμε τόσο και δεν έχουμε άλλο για να μου δώσεις αυτό. Θα γίνει αυτό, θέλουμε. Το θέμα είναι να γίνει με καλό τρόπο. Οπότε φαίνεται θα γίνει με κακό τρόπο. Εντάξει. Με βάση αυτό, το ότι αν γίνει με καλό τρόπο μια οικονομία πόρων, τότε ίσως μπορέσουμε όλοι και δουλέψουμε μαζί για ένα καλύτερο μέλλον. Αλλά δεν το βλέπω. Πάλι το βλέπω να γίνεται με κακό τρόπο, δυστυχώς, επειδή ο κόσμος δεν ξυπνάει. Αλλά όπως είπα, θέλει ριζική αλλαγή για μένα. Ξύλωμα όλα. Κοίτα, σίγουρα χρειάζεται να προσεγγίσουμε, ας πούμε, το ζήτημα της εργασίας διαφορετικά. Δηλαδή, να δούμε συλλογικές μορφές εργασίας, που είναι οι κολεκτίβες εργασίας και διάφορα εγχειρήματα τα οποία έχουν αρχίσει να αναδύονται τον τελευταίο καιρό. Αυτό σίγουρα θα μας βάλει σε μια διαδικασία να προσδιορίσουμε το τι παράγουμε και με ποιο τρόπο. Οπότε φαντάζομαι ότι με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, θα δούμε πώς μπορούμε να χτίσουμε και έναν άλλο κόσμο. Δηλαδή να δούμε ποια πράγματα θεωρούμε ότι είναι χρήσιμα για μας, σαν κοινωνία, ας πούμε, και ποια πράγματα και ποιες σχέσεις, ας πούμε, θεωρούμε ότι δεν είναι του παλιού κόσμου. Υπάρχει και το κομμάτι της αποκέντρωσης, δηλαδή άμα μιλήσουμε για την αυτάρκεια στην καθημερινότητα, τότε μιλάμε σίγουρα για μικρότερες κοινότητες ανθρώπων, οι οποίες θα μπορούν να έχουν και να κάνουν και πρόσωπο με πρόσωπο πολιτική, δηλαδή να αναπτύξουμε και άλλες σχέσεις στην καθημερινότητά μας, αλλά ταυτόχρονα να μπορούμε να ζούμε και κάπου που υπάρχει αυθονία σε φυσικούς πόρους. Στα αστικά κέντρα είναι κάπως περιορισμένο αυτό. Σίγουρα και αυτό που κάνουμε εδώ έχει σαν έμφαση, ας πούμε, τις συνθήκες πόλης, δηλαδή πολλά από τα εργαστήρια που κάνουμε είναι προσαρμοσμένα στις συνθήκες πόλης, αλλά εντάξει, αυτό χωρίς αυταπάτες, ας πούμε. Δηλαδή υπάρχει ένας περιορισμός στα αστικά κέντρα όσο αφορά την αυτάρκεια. Revolution in the 21st century, not as a question. And I'll try and explain why. Life becomes increasingly intolerable for the mass of the population. Let's be clear, under capitalist society, people are not happy. Now, I hear people say people are happy under capitalism. I always think they should go on the bus or the tube at 7 o'clock in the morning and see how many people are smiling. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Hey, wake up.
Revolution in the 21st century, not as a question. Να σας πω τον κόσμο που οραματίζομαι. Ο κόσμος που οραματίζομαι είναι με αγάπη, με ισότητα, να αλλάξει ο κόσμος όσο μπορεί, να ανοίξει την αγκαλιά του, η οικογένειά μας να γίνει ένα, δηλαδή να μην νιώθουμε το σπίτι μας, έτσι ώστε να ανοίξει η κοινωνία και να ξεφύγουμε από όλο αυτό που συμβαίνει μέχρι τώρα. Αξιοκρατία, ισότητα και αγάπη. Και τα δίκτυα ανταλλαγών στην ουσία αυτό επιδιώκουν, δηλαδή εμείς ήδη μέσα από την εμπειρία μας και τα παιδιά μας μεγαλώνουν με αυτόν τον τρόπο. Βρισκόμαστε κάθε εβδομάδα, έχουμε δημιουργήσει ένα δέσιμο μεταξύ μας, ανθρώπινη επικοινωνία, αυτό που λείπει από την εποχή μας, και δεν νιώθουμε μόνοι, ο ένας υποστηρίζει τον άλλον. Οπότε δεν έχουμε το φόβο ότι τι θα γίνει αύριο. Είμαστε ενωμένοι. Αυτό είναι το μήνυμα, και το άλλο μήνυμα είναι ότι δεν είναι τα ευρώ που μας κάνουν να παράγουμε. Η δύναμή μας και στην ουσία η αγάπη μας, το να συνεχίσουμε να προσφέρουμε ένα στον άλλον, αυτό είναι που μας κάνει να ανταλλάσσουμε. Οπότε είτε είναι ευρώ είτε είναι ήλιος, δεν έχει καμία σημασία. Οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε να ανταλλάσσουμε και να μην επηρεαστούμε από την κρίση στο βαθμό που νομίζουμε ότι μας επηρεάζει. Ο άλλος κόσμος είναι κυρίως πάνω στις σχέσεις εμπιστοσύνης, ανθρώπινες, με αγάπη ο άνθρωπος για τον εαυτό του πρώτα, για τον άνθρωπο στην πορεία και για τη φύση και για το περιβάλλον στη συνέχεια. Αν τα κατέχει όλα αυτά, νομίζω ότι όλα τα άλλα έπονται. Φαντάζομαι ένας κόσμος που καταρχήν δεν πεθαίνουν παιδιά από πείνα, δεν χάνουν άνθρωποι τις ζωές τους ή κομμάτια του σώματός τους, εργοστάσια, επειδή υπάρχει πίεση για την παραγωγή, που η γνώση διαδίδεται ελεύθερα και ανταλλάσσεται μεταξύ των ανθρώπων, που υπάρχει ποιότητα στις ζωές μας, που υπάρχει ευχαρίστηση, που υπάρχει τέχνη, δημιουργικότητα, γενικότερα. Σαν κάτι μέρη που πηγαίνανε εκεί στο Star Trek και βλέπανε κάτι εξελιγμένους πολιτισμούς και δεν υπήρχε πόλεμος και υπήρχε έτσι γαλήνη και ηρεμία, κάτι τέτοιο. Αυτός ο άλλος κόσμος είναι σίγουρα ακόμα ανεφελώδης και σιγά σιγά γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρος. Αλλά αν μη τι άλλο είναι ένας χώρος που τους χωράει όλους. Είναι ένας κόσμος πολύχρωμος. Είναι ένας κόσμος, ακούγονται τοπικά όλα αυτά, αλλά μπορούν να γίνουν. Δεν είναι τίποτα τόσο δύσκολο. Κανονικά θα πρέπει να είναι ένας κόσμος δίκαιος. Ένας κόσμος που όλοι έχουν φαγητό και δεν πεθαίνουν παιδιά από την πείνα, έτσι, αν μη τι άλλο, ας πούμε. Γιατί κάποιοι άλλοι θέλουν να καταναλώνουν ατομικά πόρους που μπορούν να ζήσουν ολόκληρα χωριά. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό που οραματιζόμαστε και σκεφτόμαστε και θέλουμε να κάνουμε είναι σιγά σιγά όλη αυτή η δικτύωση που έχουμε κερδίσει να εδραιωθεί. Αυτά τα εγχειρήματα όπως είναι αυτό το φεστιβάλ να πολλαπλασιάζονται, να συνεχίζουμε να γνωρίζουμε κόσμο και να κάνουμε πράγματα μαζί με κόσμο. Και το δικό μας το προσωπικό όνειρο είναι να ξεφύγουμε λίγο από την πόλη, από την Αθήνα και να ξεκινήσουμε μια δραστηριότητα εκτός πόλης που να έχει να κάνει και με την παραγωγή σιγά σιγά. Αυτό είναι το όνειρο το συλλογικό μας. Είναι ένας κόσμος ανατροπής της σημερινής κατάστασης. Πιστεύουμε ότι αυτό που οραματιζόμαστε δεν θα το εγκαταλείψουν εύκολα αυτοί που σήμερα κατέχονται. Πιστεύουμε ότι είναι θέμα ανατροπής σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο εθνικό αλλά και σε επίπεδο υπερεθνικό. Πιστεύουμε δηλαδή ότι τα κινήματα σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο πρέπει να δημιουργήσουν ακριβώς ένα τέτοιο μέτωπο κοινωνικών δυνάμεων ώστε τελικά να αντιπαρατεθούν συνολικά με το σημερινό σύστημα της καταστροφής και του ανθρώπου και της φύσης και της ανθρωπότητας. Το κεντρικό μας σύνθημα, όπως βλέπετε και εδώ, είναι οι άνθρωποι και η φύση πάνω από τα κέρδη. Δεν είναι μόνο οι άνθρωποι πάνω από τα κέρδη, είναι και η φύση πάνω από τα κέρδη. Ο άλλος κόσμος που οραματίζομαι δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Πρέπει να φύγουμε από τον κόσμο που είμαστε τώρα. Ο άλλος κόσμος που οραματίζομαι είναι ένας κόσμος ανοιχτός σε προοπτικές, σε δυνατότητες, οι οποίες αυτή τη στιγμή κλείνονται από τον τρόπο που είναι οργανωμένη η κοινωνία και η οικονομία σήμερα. Μπορεί να γίνουν εκατομμύρια πράγματα
πολύ διαφορετικά, αρκεί να αντικατασταθούν αυτές οι αξίες που υπάρχουν σήμερα και αυτές τις πρακτικές με άλλες. Βασικά είναι ένας κόσμος που να χωράει τα αρώματα και άλλων πολλών και με έναν τρόπο να μην τζαλακώνει ένας τον άλλον. Δηλαδή να γίνονται πράγματα που να μας εκφράζουν και να βρούμε έναν τρόπο που να εκφραζόμαστε όλοι μαζί με κάτι που να είναι λίγο παραπάνω από τα δύο. Δηλαδή, ένα και ένα κάνει δύο. Αλλά όταν δύο δυνάμεις οι οποίοι θέλουν να αλλάξουν κάποια πράγματα ενώνονται, γίνονται πολλαπλάσιοι. Ο άλλος κόσμος που οραματίζομαι, ελπίζω να χωράει όσα ονειρεύομαι όχι μόνο εγώ, αλλά ο καθένας από εμάς. Μιας και θεωρώ ότι κανένας δεν μπορεί να ονειρευτεί τον τέλειο κόσμο μόνος του. Είναι ένας κόσμος ο οποίος μας χωρά όλους και χωράω τα όνειρά όλων μας. Ο άλλος κόσμος που αναρτησόμαστε. Για μένα είναι ένας κόσμος που γεμάτος με τράπεζες χρόνου, γεμάτος με δίκτυα αλληλεγγύης. Αυτό που βλέπουμε που γίνονται σιγά σιγά με τις οικοκοινότητες. Μπράβο, ναι, και αυτό πολύ σημαντικό. Για μένα είναι ο κόσμος που ονειρεύομαι. Δηλαδή ένας κόσμος που θα μπορούσα, αναπτύσσοντας τις προσωπικές σχέσεις με τους γύρω μου, να καλύπτω τις βασικές μου ανάγκες και να μπορώ, ας πούμε, να επιβιώνω χωρίς να πληρώνω για κάτι. Είναι ένα όραμα που πιστεύω ότι όλες οι ομάδες που υπάρχουν θέλουν να το προωθήσουν και να το κάνουν ακόμα μεγαλύτερο. Να γίνει πράξη δηλαδή ακόμα περισσότερο. Και η χαρά του να προσφέρεις είναι επίσης σημαντικό, να νιώθεις δημιουργικός. Κοιτάξτε, επειδή έχουμε καεί στο παρελθόν με μεγάλες αφηγήσεις και είμαστε λίγο μικρά βήματα για την δημιουργία ενός ανθρωπολογικού τύπου που να εμπεριέχει την έννοια της αλληλεγγύης και του νιασίματος του διπλανού και του περιβάλλοντος. Μικρά βήματα τα οποία πιθανόν να δημιουργήσουν, πιθανόν και δυνάμει λέω, να δημιουργήσουν έναν ανθρωπολογικό τύπο ο οποίος θα είναι και η μαγιά για τη δημιουργία μιας άλλης κοινωνίας. Ο άλλος κόσμος που προγραμματίζομαι είναι ένας κόσμος γεμάτος αλληλεγγύη, γεμάτος αυτοσεβασμό, να σέβεσαι τον εαυτό σου για να μπορείς να σεβαστείς και τον άλλον. Είναι για να έχουν οι άνθρωποι την υγεία τους πάνω απ' όλα και να μπορούν να πάνε να τους φτιάχνουν την υγεία δωρεάν, να υπάρχει δωρεάν αληθινή παιδεία, πραγματική παιδεία και δωρεάν, το πιο σημαντικό απ' όλα, είναι για τα παιδιά εδώ που έρχονται και μιλάνε όλοι, να πηγαίνουν και να κάνουν αλληλέγγυα πράγματα. Το όνειρο της κοινωνικής κουζίνας αυτό είναι. Να γίνει σε κάθε γειτονιά, να προσφέρει αλληλεγγύη και αγάπη. Δηλαδή δεν είναι ούτε φιλανθρωπία, ούτε συσίτιο, ούτε τίποτα τέτοιο. Είναι ένας κόσμος που αν κάποιος δεν είναι ελεύθερος, δεν είμαι εγώ ελεύθερος. Αν κάποιος είναι στη φυλακή, δεν θα αισθάνομαι ελεύθερος. Αν κάποιος καταπιέζεται λόγω του χρώματός του, δεν θα είμαι εγώ ελεύθερος. Αν κάποιος είναι αναγκασμένος να δουλεύει περισσότερο από τους άλλους χωρίς να το θέλει και δεν μπορεί να θρέψει τα παιδιά του, ξέρω εγώ, δεν θα είμαι εγώ ελεύθερος. Δηλαδή, αυτός είναι ο κόσμος που οραματίζομαι. Είναι ένας κόσμος στον οποίο πέρα από τον εαυτό μου, την κοινωνία, τους συντρόφους μου κλπ. Θα ήθελα, ας πούμε, οι μειοψηφίες, οι λίγοι, ας πούμε, να έχουν εξίσου τις δυνατότητες να ζήσουν με όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή, οπότε αυτό είναι και το κριτήριό μου. Δηλαδή δεν το έχω πει εγώ, αλλά το έχουν πει άλλοι αυτό, ότι αν κάποιος είναι στη φυλακή δεν θα είμαι εγώ ελεύθερος, ξέρω εγώ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι πολύ μακρύ, είναι πολύ ουτοπικό, αλλά είναι πολύ σημαντικό να κοιτάξουμε και τον τελευταίο, ας πούμε. Αυτό. Ένας κόσμος ισότητας, αλληλεγγύης, όπου δεν θα υπάρχει κοινωνική αδικία, δεν θα υπάρχουν διακρίσεις και πολλά άλλα. Πώς θα ήθελα εγώ να είμαι, ας πούμε, σε 15-20 χρόνια από τώρα, να είμαι μέρος ενός τεράστιου δίκτυου κοινοτήτων που ζουν σε ισορροπία με το περιβάλλον και που βρίσκουν λύσεις για αυτό το πράγμα που λέγεται περιβάλλον και αυτό το πράγμα που λέγεται άνθρωπος και αυτό το πράγμα που λέγεται υγεία του ανθρώπου και υγεία του περιβάλλοντος και να κινούμε μέσα σε αυτό το δίκτυο ελεύθερα. Δηλαδή θέλω αύριο να είμαι στην Ιταλία σε μια κοινότητα, να είμαι, ρε παιδί μου. Μεθαύριο στην Ιαπωνία να είμαι. Και αυτό να μην έχει αντίκτυπο. Ούτε στο περιβάλλον, ούτε για την απουσία μου, ρε παιδί μου. Και να μπορούν όλοι να είναι έτσι. Δηλαδή ο κάθε άνθρωπος να είναι έτσι. Σκέψου τι κίνητρο θα έχεις να δουλέψει αυτό το πράγμα που λέγεται ανθρώπινο είδος, ρε παιδί μου, και να δημιουργήσει, δηλαδή, να έχεις τους πόρους, τον χρόνο, τον τόπο και την ενέργεια για να δημιουργήσεις ό,τι θέλεις, οποιαδήποτε στιγμή. Αυτό για μένα είναι ένας άλλος κόσμος. Δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ.
Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εδώ πάντως. Τουλάχιστον για τον τόπο, το χρόνο και τους πόρους. Εντάξει, θα δούμε. Ο άλλος κόσμος. Εντάξει, εμείς σκεφτόμαστε να ζούμε πάνω στο βουνό. Μαζί με άλλους, σίγουρα, κοντά στη φύση. Ξέρω εγώ, μια καθημερινότητα η οποία θα μπορεί να σε αναπτύσσει, ας πούμε, σαν άνθρωπος συνολικά. Δηλαδή και χειρονακτική εργασία και πνευματική εργασία και καλλιτεχνική δημιουργία και γλέντι. Όλα αυτά που δεν κάνουμε εδώ. Όχι, αυτό κόψτε. Ο άλλος κόσμος που οραματίζομαι είναι αυτό που βλέπουμε εδώ και αυτό που μαθαίνουμε εδώ πέρα σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα. Στην Ελλάδα πρέπει να δούμε πέρα από την κρίση. Να δώσουμε έμφαση στην αυτάρκεια, την αυτοδιαχείριση, την αλληλεγγύη και την απλότητα. Χρειαζόμαστε αλλαγή αφήγησης, αλλαγή φαντασιακού και παραδείγματος. Να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται από την κρίση για μια αλλαγή πορείας και συλλογικού φαντασιακού περί ανάπτυξης και κατανάλωσης. Να ξεπεράσουμε την αιμονή με τη συνοχιζόμενη οικονομική ανάπτυξη του ΑΕΠ και να εστιάσουμε σε όλα αυτά που βελτιώνουν επί της ουσίας το βιωτικό επίπεδο και την ευημερία. Να επενδύσουμε σε μια πολιτισμική και θεσμική αποαπικιοποίηση από τον οικονομισμό και τη θρησκεία της ανάπτυξης. Με την αποανάπτυξη σαν οδηγό, θα περάσουμε από την μακροοικονομία των ελεύθερων αγορών και του πλεονασματικού εμπορίου στην αλληλέγγυα συνεργατική οικονομία των φυσικών πόρων. Από την κρίση και την απαξίωση των νεοφεουδαρχικών αντιλήψεων, στην αυτοοργάνωση της κοινωνίας και την αναδιανομή της οικονομίας σε αποκεντρωμένες και αυτοδιαχειριζόμενες τοπικές δομές, με στόχο την αυτάρκεια, τη διάχυτη κοινωνική ευημερία, την οικολογική ισορροπία και την ελευθερία του ατόμου. Μπορούμε να ζήσουμε και αλλιώς. Ένας άλλος κόσμος είναι υπαρκτός. Σαν τη φωνή που από ένα παιδί δεν μπορούσε σε έναν εφιάλτη να βγει και να πει πως θέλει να ζει. Έξω από πόλη με το κελάσπη κοινωνική, χωρίς μιζέρια, παρακαταθήκη και μια στολή. Σαν τη βροχή που λίγο πριν σκάσει πάνω από το χώμα ένας ήλιος θα την κλέψει. Θα την πάει σε μια θάλασσα ήρεμη κι αργή, να γίνει ένα με το σώμα της όπως πρέπει. Σαν τον αετό σε σπίτι μαυλή που ανατεύει κι αναπολύει κάτι που δεν έζησε ποτέ, μα τώρα χτίζει. Μέρη που πήγε, μέρη που θα πάει και θα ελπίζει να μείνει για πάντα εκεί. Κόσμο που θα πληγώσει, μόσα πει κι όσα δεν δει. Σαν καλό μαντάτο που ήρθε λίγο πριν τάξεις ό,τι ποθεί. Ένας αγγελίοφόρος σου υπότι το όνειρο σου ζει. Κάπου πολεμά, απαναχωμά θα βγει, θα επιστρέψει. Σαν ακοχή να περιμένεις την επίσκεψη. Oh, like a bird in the sky. What a mission have to carry out to survive. Oh, like a bird in the sky. What a mission have to carry out to survive. Σαν τη φωτιά που στα 19 καίει τα φλωράματόρα σου καίει τα ζώδικα. Με σήματα καπνού σου είχε πει για να μην φοβάσαι τα μυστικά. Μάμα ξέρει μια φλόγα αρπάζει ό,τι βρει μπροστά της σαν πυρκαγιά.
Σαν το κρασί που δεν πίνεις όταν στο κερνάν. Την ώρα που διψάς και δεν ξέρεις γιατί λες το όχι, ενώ θες και τα χρόνια περνάν. Σαν να σου λένε πως γερνάς, παρά μόνο όταν κουραστείς να μην κάνεις αυτά που ήθελες κάποτε. Σαν το ψάρι που ξεχνά και τη γυάλα σκουντά. Σαν αρθικάς που σε στείνει, δεν σ' αφήνει να δεις χαμηλά. Μόνο την οθόνη να πιάνεις να μιλάς με συμφραζομένα. Σαν συναίσθημα σύμπαντο στα ψηφιακά, δυνατό να το συντομογραφήσεις. Σαν δυναμό που τη ρόδα γυρίζεις, σου δίνει φως στο σκοτάδι εν κινήσει. Σαν τον κλωτσό που ανέμει θα γυρίσει, παραμύθι παιδικό να αρχίσει. Whoa, like a bird in the sky.